Σας ευχαριστούμε θερμά που βρίσκετε σήμερα εδώ μαζί μας στη δεύτερη δράση της ομάδας μας στο πλαίσιο του προγράμματος Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου 2025-2026. Το πρόγραμμα αυτό μας δίνει την ευκαιρία ως μαθητές να γνωρίσουμε καλύτερα την Ευρωπαϊκή Ένωση, τις αξίες της, τον τρόπο λειτουργίας και τον ρόλο που μπορούμε να έχουμε ως ενεργοί Ευρωπαίοι πολίτες σήμερα και στο μέλλον. Η πρώτη μας διάλεξη έχει τίτλο «Το θεσμικό σύστημα και οι βασικές αρχές λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης» και θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε τη χαρά να υποδεχθούμε τον κύριο Σπηλιόπουλο Οδυσσέα, αναπληρωτή καθηγητή και κοσμήτορα της Σχολής Διοίκησης του Τμήματος Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Καλημέρα σε όλες και όλους. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μου δίνετε την ευκαιρία να απευθυνθώ σε μαθητές. Καθημερινά απευθύνομαι βέβαια σε νέους ανθρώπους, σε επίπεδο φοιτητών. Είναι πολύ μεγάλη χαρά για μένα να απευθυνθώ και σε αυτό το ακροατήριο, προκειμένου να σας βοηθήσω να κατανοήσουμε μαζί ορισμένες βασικές αρχές, οι οποίες είναι σχετικές με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με όσο γίνεται πιο απλά λόγια, να συμπυκνώσω κάποιες βασικές έννοιες, έτσι ώστε να γίνουν κατανοητές στην επόμενη ώρα. Θα ανοίξουμε λίγο να βλέπουμε και λίγο τις διαφάνειες. Ο στόχος λοιπόν της σημερινής παρουσίασης είναι να κατανοήσουμε τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ποια είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά γνωρίσματα τα οποία διαθέτει, ποιες είναι οι βασικές αρχές πάνω στις οποίες στηρίζεται η λειτουργία της, γιατί μας ενδιαφέρει, γιατί μας αφορά εμάς ως πολίτες ενός κράτους μέλους όπως είναι η Ελλάδα. Είναι κάτι μακρινό, είναι κάτι ξένο ή είναι κάτι που στη ζωή μας, στην επαγγελματική μας δραστηριότητα στο μέλλον θα μας ενδιαφέρει έτσι ώστε να μάθουμε ορισμένα στοιχεία λειτουργίας της. Θα δούμε λοιπόν στο τέλος, πιστεύω ότι θα κατανοήσουμε και θα καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι πράγματι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κάτι που μας αφορά και μάλιστα μας αφορά άμεσα. Μας δίνει δικαιώματα, μας επιβάλλει βέβαια και υποχρεώσεις. Πρώτα απ' όλα θα δούμε τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, το βλέπουμε και εδώ, είναι μία ένωση κρατών. Έτσι, κρατών ποιας υπήρου, της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Γι' αυτό και αποκλειστικά συμμετέχουν σε αυτόν τον οργανισμό, συμμετέχουν αποκλειστικά ευρωπαϊκά κράτη. Αν δούμε τα 27 κράτη-μέλη αυτή τη στιγμή, είναι όλα κράτη που γεωγραφικά ανήκουν στην Ευρώπη. Είναι λοιπόν κράτη ευρωπαϊκά, τα οποία όμως αποδέχονται, υιοθετούν, σέβονται ορισμένες αξίες βασικές, θεμελιώδεις, όπως τις λέμε, θεμελιώδεις αξίες. Ποιες είναι αυτές οι αξίες? Η πρώτη αξία είναι η αρχή της δημοκρατίας. Δεν επιτρέπεται ένα κράτος να είναι μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση εάν δεν εφαρμόζει στο εσωτερικό του, στο κράτος δηλαδή, το σύστημα της δημοκρατίας, το πολίτευμα το δημοκρατικό. Δεύτερη αξία είναι η αξία του σεβασμού των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Δεν επιτρέπεται επίσης ένα κράτος να ανήκει σε αυτή τη μεγάλη οικογένεια
και να παραβιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα. Έτσι. Ο σεβασμός λοιπόν των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Και υπάρχει και μια τρίτη αξία, η οποία βέβαια συνδέεται πιο πολύ με την οικονομία. Η αξία αυτή είναι, η αρχή αυτή είναι το σύστημα της οικονομίας της αγοράς. Δηλαδή, στην Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζεται και επικρατεί το σύστημα της οικονομίας της ανοιχτής αγοράς με ελεύθερο ανταγωνισμό. Οι επιχειρήσεις δηλαδή μπορούν να λειτουργούν ελεύθερα, να συμμετέχουν στο επιχειρηματικό γίγνεσθε, χωρίς περιορισμούς, χωρίς εμπόδια, επιδιώκοντας φυσικά το κέρδος. Αυτές είναι οι τρεις βασικές αξίες τις οποίες υπηρετεί, μάλλον πάνω στις οποίες θεμελιώνεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα κράτη τα οποία συμμετέχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ανέρχονται σήμερα σε 27. Υπάρχουν 6 από αυτά τα οποία δημιούργησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τα λέμε ιδρυτικά κράτη-μέλη. Και τα βλέπουμε ποια είναι: Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, Ολλανδία. Έτσι, αυτά είναι τα 6 ιδρυτικά μέλη. Σήμερα όμως ξέρουμε ότι δεν είναι 6 μόνο τα κράτη-μέλη, είναι 27. Για να φτάσουμε λοιπόν από τα 6 αρχικά κράτη στα 27, εφαρμόστηκε η λεγόμενη διαδικασία της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, μεγάλωσε ο αριθμός των κρατών που έγιναν μέλη αυτής της Ένωσης. Η διεύρυνση λοιπόν είναι η διαδικασία προσχώρησης, ένταξης κρατών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα λοιπόν από αυτές τις διαδοχικές διευρύνσεις, η Ευρωπαϊκή Ένωση έφτασε στον αριθμό των 27 κρατών. Μεταξύ αυτών είναι και η δική μας χώρα. Προσχώρησαν λοιπόν στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Βρετανία, η Ιρλανδία, η Δανία, η Ελλάδα, η Πορτογαλία, η Ισπανία, Σουηδία, Αυστρία, Φιλανδία. Η μεγάλη διεύρυνση με 10 χώρες το 2004. Μετά η προσχώρηση της Βουλγαρίας, της Ρουμανίας και τελευταία η προσχώρηση της Κροατίας. Και τα κράτη έγιναν 28. Το 2017 βέβαια είχαμε την πρώτη αποχώρηση κράτους, την έξοδο κράτους από την Ευρωπαϊκή Ένωση, οργανωμένη έξοδος, στηρίχθηκε σε μια συμφωνία που υπεγράφει. Η έξοδος λοιπόν, η αποχώρηση της Βρετανίας, της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε 27 κράτη-μέλη. Για μας λοιπόν, που είμαστε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να γνωρίζουμε πώς λειτουργεί, ποιοι είναι οι στόχοι της, ποια είναι τα όργανα που παίρνουν αποφάσεις, πώς εφαρμόζεται το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε όλους εμάς, όπως θα δούμε στη συνέχεια, εφαρμόζεται και μάλιστα έχει και άμεσα αποτελέσματα επάνω μας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν βλέπουμε ότι είναι μια ένωση κρατών, περιφερειακή ένωση κρατών, με την έννοια που είπαμε ότι συμμετέχουν σε αυτή κράτη μίας μόνο περιφέρειας της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Και ένα ερώτημα το οποίο έχει απασχολήσει τη θεωρία συνδέεται με την νομική φύση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν λέμε νομική φύση εννοούμε τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση από νομική άποψη, ως θεσμός των διεθνών σχέσεων. Είναι ένας κλασικός, συνηθισμένος, παραδοσιακός διεθνής οργανισμός, όπως είναι τόσοι άλλοι που λειτουργούν
στις διεθνείς σχέσεις, ή είναι κάτι καινούργιο, ή είναι κάτι διαφορετικό. Υπάρχουν απόψεις που υποστηρίζουν και τη μία θέση και την άλλη. Και θα λέγαμε ότι έχει στοιχεία τα οποία τα βρίσκουμε στους κλασικούς, στους συνηθισμένους διεθνείς οργανισμούς. Όπως είναι ο ΟΗΕ, όπως είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ποια είναι αυτά τα στοιχεία? Το πρώτο είναι ότι έχει ιδρυθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση με την υπογραφή μιας διεθνούς συμφωνίας. Η οποία ονομάζεται συνθήκη. Έτσι. Ιδρυτική συνθήκη. Έχει ιδρυθεί λοιπόν, έχει δημιουργηθεί με την σύναψη, την υπογραφή αυτής της συνθήκης. Τα κράτη που υπέγραψαν τη συνθήκη αυτή, τα 27 κράτη, τα οποία έχουν υπογράψει τη συνθήκη ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εντάχθηκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διατηρώντας όμως την ανεξαρτησία. Παραμένουν ανεξάρτητα και κυρίαρχα κράτη. Δεν έχασαν την αυτονομία τους, την ανεξαρτησία τους. Αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο το βρίσκουμε σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς. Η Ελλάδα δηλαδή, ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι ανεξάρτητο και κυρίαρχο κράτος. Δεν απορροφήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άλλα στοιχεία τα οποία βρίσκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα βρίσκουμε και σε άλλους διεθνείς οργανισμούς. Έχει τα δικά της όργανα. Όλοι οι διεθνείς οργανισμοί έχουν τα δικά τους όργανα για να παίρνουν αποφάσεις και να εκφράζουν τη βούληση του οργανισμού. Έχει τους δικούς της σκοπούς, επιδιώκει τους δικούς της σκοπούς, οι οποίοι καλύπτουν βέβαια, όπως θα δούμε, διάφορους τομείς πολιτικών. Δεν είναι μονοδιάστατη, η Ευρωπαϊκή Ένωση καλύπτει πολλούς τομείς. Αυτά τα στοιχεία λοιπόν είναι κοινά. Έχει όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση και κάποιες ιδιαιτερότητες νομικές, θεσμικές, οι οποίες την διαφοροποιούν από τους άλλους παραδοσιακούς οργανισμούς που ξέρουμε. Είναι κάτι διαφορετικό. Και όπως έχει χαρακτηριστεί, είναι μοναδικό φαινόμενο στην ιστορία των διεθνών σχέσεων. Δεν υπάρχει άλλη οντότητα, άλλος θεσμός, σε παγκόσμια κλίμακα που να έχει αυτές τις ιδιαιτερότητες. Γι' αυτό και είναι αντικείμενο μελέτης, έρευνας επιστημονικής η Ευρωπαϊκή Ένωση και η εξέλιξή της. Ένα στοιχείο ιδιαίτερο που αξίζει να αναφέρουμε σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη φυσιογνωμία της είναι ότι δεν επιδιώκει, παιδιά, απλώς μια απλή συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών, δηλαδή δεν διοργανώνει, δεν αποτελεί το πλαίσιο για να συζητούν τα κράτη-μέλη, να συμφωνούν σε κάποια θέματα, να συντονίζουν κάποιες ενέργειες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ως κύριο στόχο να προωθήσει αυτό που βλέπουμε εδώ, την οικονομική ολοκλήρωση μεταξύ των 27 κρατών μελών. Έτσι λοιπόν θα λέγαμε ότι ειδικά στο πεδίο της οικονομίας η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας θεσμός οικονομικής ολοκλήρωσης που επιδιώκει και έχει πετύχει σε μεγάλο βαθμό αυτή την ολοκλήρωση. Συνοπτικά θα δούμε τι σημαίνει αυτή η ολοκλήρωση. Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η ολοκλήρωση? Ακούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προωθεί και έχει ως βασικό στόχο την οικονομική ολοκλήρωση στο εσωτερικό της. Πρώτο στοιχείο οικονομικής ολοκλήρωσης. Δημιουργία
μεταξύ των κρατών μελών μιας τεράστιας αγοράς, χωρίς εσωτερικά σύνορα. Φανταστείτε λοιπόν μια αγορά ενιαία που αγκαλιάζει και τα 27 κράτη και μέσα σε αυτή την αγορά κυκλοφορούν χωρίς εμπόδια προϊόντα, άνθρωποι, πρόσωπα, εργαζόμενοι, εταιρείες, υπηρεσίες, κεφάλαια. Αυτή είναι λοιπόν η δημιουργία και η υλοποίηση της εσωτερικής αγοράς. Δεύτερο στοιχείο της ολοκλήρωσης. Αυτή η αγορά λειτουργεί με βάση, σύμφωνα ή με κοινούς κανόνες, δηλαδή ακριβώς ίδιους κανόνες, ή με παρεμφερείς, παρόμοιους κανόνες. Αυτό σημαίνει στην πράξη ότι αντί να εφαρμόζονται στην αγορά αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην επικράτεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αντί να εφαρμόζονται 27 διαφορετικές εθνικές νομοθεσίες, εφαρμόζεται μία νομοθεσία. Η νομοθεσία που έχει φτιάξει, που έχει θεσπίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε κεντρικό επίπεδο. Και το τρίτο στοιχείο είναι ότι σε πολλούς τομείς της οικονομίας εφαρμόζεται μία ενιαία κοινή πολιτική, την οποία την έχει διαμορφώσει και την εφαρμόζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε πολλούς τομείς της οικονομίας δεν έχουμε 27 εθνικές πολιτικές, δεν μπορεί το κάθε κράτος να υλοποιεί, να εφαρμόζει δική του εθνική πολιτική, εφαρμόζεται μία ενωσιακή, όπως λένε, μία πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν διαμορφώσει, έχουν εκπονήσει τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε κεντρικό επίπεδο. Αυτό αφορά την νομισματική πολιτική, λόγου χάρη, για τα κράτη-μέλη που έχουν ως νόμισμα το ευρώ. Η Ελλάδα δεν μπορεί να πάρει καμία απόφαση για το νόμισμα πλέον. Όλες οι αποφάσεις λαμβάνονται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που είναι ένα θεσμικό όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπαμε προηγουμένως ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τα δικά της όργανα. Τα όργανα όμως αυτά προωθούν το συμφέρον, το συνολικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα όργανα αυτά δεν δέχονται υποδείξεις από τις κυβερνήσεις. Διατηρούν την ανεξαρτησία τους, τα περισσότερα από αυτά. Και γι' αυτό λέμε ότι τα όργανα αυτά έχουν υπερεθνικό χαρακτήρα. Αποκλειστικός σκοπός τους είναι η προώθηση των συμφερόντων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι των επιμέρους συμφερόντων των κρατών μελών. Ένα κρίσιμο στοιχείο το οποίο δείχνει η ιδιαιτερότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτό εδώ. Όταν συνεδριάζει ένα όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να συζητήσει κάποιο θέμα, ας πάρουμε το Συμβούλιο Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα όργανο. Συζητάει κάποιο ζήτημα και στο τέλος, λογικά, λαμβάνει και την απόφαση. Με την απόφαση αυτή, λοιπόν, έχουν συμφωνήσει κάποια κράτη και συγκροτούν έτσι την πλειοψηφία που απαιτείται και κάποια άλλα κράτη έχουν διαφωνήσει, δεν συμφωνούν. Αλλά είναι μειοψηφία αυτά τα κράτη. Και βλέπουμε εδώ ότι οι αποφάσεις των οργάνων δεσμεύουν όλα τα κράτη, ακόμα και εκείνα τα οποία δεν συμφώνησαν. Δηλαδή, δεν μπορεί η Ελλάδα ως κράτος μέλος
να διαφωνήσει με μία απόφαση που έχει πάρει το Συμβούλιο Υπουργών και να πει εγώ δεν την εφαρμόζω, δεν με δεσμεύει η απόφαση αφού διαφώνησε. Όχι. Οι αποφάσεις των οργάνων δεσμεύουν όλα τα κράτη. Είτε έχουν συμφωνήσει, είτε έχουν διαφωνήσει. Δεν απαιτείται δηλαδή η συνένεση ενός κράτους για να εφαρμοστεί σε αυτό το κράτος μία απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάτι που ισχύει στον ΟΗΕ λόγου χάρη, στο πλαίσιο του οποίου τα κράτη δεσμεύονται μόνο εφόσον συνενούν και το θέλουν. Εδώ πέρα δεν υπάρχει αυτή η ευελιξία. Από τη στιγμή που ένα κράτος γίνεται μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεσμεύεται από όλους τους κανόνες και τις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και μάλιστα, κοιτάξτε και τι λέει η τελευταία σειρά, ότι οι κανόνες, οι αποφάσεις θεσπίζουν κανόνες, έτσι, περιέχουν κανόνες. Οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν δεσμεύουν μόνο τα κράτη, τις δημόσιες αρχές, κυβερνήσεις και άλλες δημόσιες εξουσίες σε διάφορα επίπεδα, δεσμεύουν και εμάς, τους πολίτες των κρατών μελών. Δημιουργούν και σε εμάς υποχρεώσεις. Απευθύνονται και σε εμάς. Είμαστε και εμείς αποδέκτες των αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είτε ως φυσικά πρόσωπα, εμείς οι άνθρωποι, είτε εταιρείες, επιχειρήσεις των κρατών μελών. Άλλο στοιχείο ιδιαίτερο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αξίζει να αναφέρουμε εδώ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει το δικό της δίκαιο, το οποίο το ονομάζουμε δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή θα το δούμε και ως ενωσιακό δίκαιο. Υποκείμενο του δικαίου αυτού είναι τα κράτη και οι πολίτες των κρατών, οι υπήκοοι των κρατών. Φυσικά και νομικά πρόσωπα και επιχειρήσεις. Και αυτό είναι ιδιαίτερο στοιχείο το οποίο το βρίσκουμε μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άμεσα εφαρμόζονται οι κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε όλους μας. Δεν το βρίσκουμε σε άλλο διεθνή οργανισμό αυτό το στοιχείο. Λαμβάνοντας υπόψη λοιπόν τα προηγούμενα, μπορούμε να καταλήξουμε στο εξής, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι λοιπόν παραδοσιακός, κλασικός διεθνής οργανισμός, είναι κάτι άλλο. Τι είναι αυτό το άλλο? Είναι, λέμε εδώ, μία νέα οντότητα, ένας νέος θεσμός, πολιτικός, νομικός θεσμός, βάζουμε τον όρο υπερεθνικός. Είναι μία νέα υπερεθνική οντότητα. Ένας νέος υπερεθνικός οργανισμός. Πιο σωστό είναι να χρησιμοποιούμε τον όρο θεσμός ή οντότητα, όχι τόσο οργανισμός. Άρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση χαρακτηρίζεται ως υπερεθνική οντότητα. Τι σημαίνει υπερεθνική? Αυτός είναι ο κρίσιμος όρος, τον οποίο θα πρέπει να κατανοήσουμε. Υπερεθνικός. Τι πιστεύετε ότι σημαίνει υπερεθνικός? Λέμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια υπερεθνική ένωση κρατών. Ένας υπερεθνικός θεσμός των διεθνών σχέσεων. Κάποια σκέψη, κάποια ιδέα? Μην διστάζετε. Ναι. Ναι. Άλλη άποψη? Το προσέγγισες αρκετά. Άμα αναλύσουμε λίγο τον όρο αυτό, βλέπουμε ότι είναι μία ένωση που είναι πάνω από τα έθνη, πάνω από τα κράτη. Υπερεθνικός. Σημαίνει, παιδιά, ότι
η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει την εξουσία, με βάση τις συνθήκες βέβαια, στις οποίες στηρίζεται, έχει την εξουσία να επιβάλλει τις αποφάσεις και τους κανόνες στα κράτη και τους πολίτες των κρατών. Αυτό σημαίνει υπερεθνική ένωση, υπερεθνικός θεσμός. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν μπορεί να επιβάλλει σε όλους μας τις αποφάσεις της. Και αν δεν συμμορφωνόμαστε ή αν δεν τηρούμε τις υποχρεώσεις που επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, επιβάλλονται κυρώσεις. Είτε στα κράτη που παραβιάζουν τις υποχρεώσεις αυτές, είτε στους πολίτες, εμάς. Γι' αυτό λέμε λοιπόν ότι είναι υπερεθνική ένωση. Θα μου πείτε, με το ζόρι η Ελλάδα είναι μέλος σε αυτή την ένωση που επιβάλλει τους κανόνες της, κατά τρόπο μερικές φορές καταναγκαστικό, δεσμευτικό. Όχι. Με τη θέλησή τους τα 27 κράτη έγιναν μέλη αυτής της υπερεθνικής οντότητας που επιβάλλει ένα πολύ αυστηρό πλαίσιο λειτουργίας στα κράτη. Άρα λοιπόν τα κράτη με τη θέλησή τους μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με τη θέλησή τους, με τη συνένεσή τους εφαρμόζουν υποχρεωτικά και όλες τις αποφάσεις και τους κανόνες που θεσπίζει, που δημιουργεί αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ένα χαρακτηριστικό που αξίζει να το αναφέρουμε επίσης, συνδέεται με το ότι τα κράτη έχουν δεχθεί, και η Ελλάδα μεταξύ αυτών, έχουν δεχθεί να εκχωρήσουν ορισμένες εξουσίες τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουν δεχθεί με τη συνένεσή τους να μεταβιβάσουν μέρος της κυριαρχίας τους, όχι όλη την κυριαρχία τους, όπως είπαμε, μέρος της κυριαρχίας τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε πολλά πεδία λοιπόν, σε πολλούς τομείς πολιτικών, τα κράτη έχουν χάσει τις εξουσίες τους. Οι κυβερνήσεις δεν μπορούν να πάρουν αποφάσεις. Και έχουν εκχωρήσει την εξουσία αυτή, το δικαίωμα αυτό, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτή που παίρνει αυτές τις αποφάσεις και όχι τα κράτη μέλη. Θα το δούμε βέβαια και στη συνέχεια αυτό για τον υπερεθνικό χαρακτήρα του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να προχωρήσουμε λίγο να δούμε την αποστολή της. Είπαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ιδρυθεί για να υλοποιήσει συγκεκριμένους στόχους, οι οποίοι καθορίζονται πού? Στις συνθήκες με τις οποίες έχει ιδρυθεί και με βάση τις οποίες λειτουργεί. Έχει λοιπόν μια σφαιρική αποστολή. Δεν αφορά η αποστολή της, δεν περιορίζεται σε κάποιους τομείς μόνο. Γι' αυτό λέμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας γενικός θεσμός. Δεν εστιάζει, δεν επικεντρώνεται μονοδιάστατα στην επιδίωξη ενός στόχου σε έναν τομέα, καλύπτει η δράση της πολλούς στόχους και τομείς. Στον τομέα τον κοινωνικό έχει βασικό στόχο την μείωση, την αύξηση της απασχόλησης στα κράτη-μέλη, την μείωση των κοινωνικών ανισοτήτων και του κοινωνικού αποκλεισμού. Αυτή είναι βασική θεμελιώδης κοινωνική στόχη, τους οποίους επιδιώκει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει στόχο την τεχνολογική ανάπτυξη, προφανώς, στα κράτη-μέλη. Την ενίσχυση της έρευνας. Έχει όμως και στόχους που συνδέονται με την οικονομία.
είπαμε προηγουμένως ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση υλοποιεί μια τεράστια εσωτερική αγορά. Ένας βασικός στόχος λοιπόν είναι η λειτουργία αυτής της αγοράς. Άλλος στόχος είναι η αειφόρος ανάπτυξη της Ευρώπης. Και βέβαια, τα τελευταία χρόνια έχει προσθεθεί και η διάσταση της βιωσιμότητας στην οικονομική λειτουργία. Όχι μόνο στις αποφάσεις που παίρνουν τα κράτη, οι κυβερνήσεις, αλλά και στην λειτουργία των επιχειρήσεων των κρατών μελών. Προστασία του περιβάλλοντος, βασικός στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγκαθίδρυση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης. Η γνωστή ΟΝΕ. Με ένα κοινό νόμισμα. Και αυτός είναι ένας πολύ κεντρικός, οικονομικός βέβαια, στόχος. Και βέβαια έχει και στόχους, επιδιώκει στόχους που αφορούν τις σχέσεις της με τον υπόλοιπο κόσμο. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας θεσμός με παγκόσμια και σφαιρική αποστολή. Καλύπτει πολλούς τομείς σχέσεων, όχι μόνο στο ιστορικό της, αλλά και στο πεδίο των διεθνών σχέσεων, σε παγκόσμιο επίπεδο. Και μάλιστα θα λέγαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και μία δύναμη εξωστρέφειας. Μία δύναμη που συμμετέχει ενεργά στις διεθνείς σχέσεις, ειδικά στο πεδίο της οικονομίας. Προχωράμε λοιπόν να δούμε, να συνεχίσουμε. Μέχρι τώρα έχετε κάποιο ερώτημα? Μέχρι τώρα είδαμε επομένως τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες της, τα ιδιαίτερα στοιχεία της και ποια είναι η αποστολή της. Αφού πρέπει να εφαρμόσουμε όλους τους κανόνες και να κάνουμε όσα μας λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί μας συμφέρει να είναι? Ένα λεπτό. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή που την κάνουν και την υποβάλλουν την ερώτηση αυτή και στο πανεπιστήμιο τα παιδιά, οι φοιτητές. Ένα λεπτό για να δω τώρα εγώ πώς θα... οκ. Μία άποψη λέει ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος στη σημερινή εποχή. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να επιβιώσει και να αναπτυχθεί ένα κράτος όπως η Ελλάδα, που είναι ένα μικρό κράτος στην περιοχή αυτή. Μόνη της η Ελλάδα είναι δύσκολο να αντέξει, να επιβιώσει σε ποικίλους ανταγωνισμούς, στρατηγικούς, οικονομικούς, γεωπολιτικούς. Προφανώς η συμμετοχή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση μαζί με άλλα ισχυρότερα κράτη την προστατεύει από διάφορους κινδύνους, τους οποίους μόνη της, ως κράτος, μόνο του, δεν μπορεί εύκολα να αντιμετωπίσει και να διαχειριστεί. Το άλλο επιχείρημα γιατί η Ελλάδα ή γενικά ένα κράτος πρέπει να ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση προάγει αξίες, όπως είπαμε, δημοκρατίας, σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ και έχει συμβάλει στην οικονομική ανάπτυξη των κρατών. Και θα δούμε και πόσα πλεονεκτήματα μας δίνει στη συνέχεια και σε εμάς τους πολίτες. Το γεγονός δηλαδή ότι ένα κράτος είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης δίνει πολλά πλεονεκτήματα και προνόμια στους πολίτες, τα οποία μπορούμε να δούμε και να αξιοποιήσουμε στο μέλλον φυσικά και στην ηλικία αυτή, αλλά και στο μέλλον, ακόμα περισσότερο. Έχει λοιπόν πολλά ωφέλη. Αντλεί πολλά ωφέλη ένα κράτος από την Ευρωπαϊκή Ένωση.
σε πολλά επίπεδα, οικονομικά, κοινωνικά, θεσμικά. Και πολλές αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και αν είναι λίγο υποχρεωτικές και δεσμευτικές, είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Έτσι, δηλαδή η Ελλάδα κάποιες αποφάσεις έπρεπε να τις πάρει, έπρεπε να εφαρμόσει κάποια μέτρα, ίσως αν δεν είχε την πίεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα τα εφάρμοζε ποτέ, με αποτέλεσμα να περιερχόταν σε πολύ δυσμενή θέση και οικονομική και κοινωνική, αλλά ακόμα και εθνική. Με εθνικούς κινδύνους δηλαδή, και εθνικές προεκτάσεις αρνητικές. Εντάξει. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα. Ναι. Ναι. Είπατε ότι κάθε κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να είναι αυτόνομο. Πώς μπορεί να είναι αυτόνομο που πρέπει να κάνει ό,τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ωραία, σωστά. Έχεις την απορία σου, είναι και αυτή η απορία, η οποία είναι εύλογη. Είπαμε ότι το κάθε κράτος παραμένει ανεξάρτητο. Ανεξάρτητο κράτος, ως υποκείμενο του διεθνούς δικαίου, συμμετέχει αυτόνομα στις διεθνείς σχέσεις, πέρα από τη συμμετοχή του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα είναι ανεξάρτητο κράτος. Είναι μέλος του ΟΗΕ. Έχει νομική προσωπικότητα. Είναι υποκείμενο δικαιωμάτων και υποχρεώσεων στις διεθνείς σχέσεις. Άρα διατηρεί την ανεξαρτησία της. Έχει όμως, με τη βούλησή της, με τη θέλησή της, δεχθεί κάποιες αρμοδιότητες, όχι όλες, κάποιες αρμοδιότητες να τις δώσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει όμως κρατήσει για την ίδια ορισμένες πολύ σημαντικές εξουσίες που έχουν σχέση με την εξωτερική της πολιτική, με την εθνική πολιτική που εφαρμόζει. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι νομικά, γιατί εγώ εξετάζω τα ζητήματα αυτά από νομική άποψη, νομικά η Ελλάδα μπορεί να εφαρμόσει όποια εξωτερική πολιτική επιθυμεί αυτή τη στιγμή. Δεν υποχρεώνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση νομικά, άλλο πολιτικά, τι γίνεται. Δεν υποχρεώνεται νομικά να εφαρμόσει συγκεκριμένη πολιτική έναντι τρίτων χωρών, απέναντι στην Τουρκία, απέναντι στη Συρία, στην Ουκρανία, έτσι. Γιατί δεν έχει προχωρήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση τόσο πολύ στην διαμόρφωση και εφαρμογή και υλοποίηση μιας κοινής εξωτερικής πολιτικής και πολιτικής άμυνας. Άρα λοιπόν, σε πολλούς τομείς, το κάθε κράτος διατηρεί σημαντικές αρμοδιότητες. Στον τομέα της φορολογίας επίσης, είναι ένας τομέας κυριαρχίας για τα κράτη, ο τομέας φορολογικός. Το κάθε κράτος μπορεί να διαμορφώνει τη φορολογική του πολιτική. Όπως αυτό επιθυμεί, βέβαια, πάντα στο πλαίσιο κάποιων γενικών προσανατολισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, γι' αυτό το τόνισα στην αρχή, ότι η συμμετοχή ενός κράτους στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν συνεπάγεται εξαφάνιση του κράτους. Έτσι. Κάποιες εξουσίες του μεταβιβάζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά σαν οντότητα, σαν μονάδα του διεθνούς συστήματος, παραμένουν τα κράτη ανεξάρτητα και κυρίαρχα. Και μπορεί ένα κράτος να αποχωρήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι παρέχεται αυτή τη δυνατότητα εξόδου. Αν κάποιο κράτος κρίνει, όπως το Ηνωμένο Βασίλειο, αν κρίνει ότι πλέον δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντά του η παραμονή του στην Ευρωπαϊκή Ένωση, προβλέπεται πλέον νομικά η έξοδος του μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία. Ναι. Αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει τις αποφάσεις για τα κράτη που με τα όργανα, γιατί οι χώρες που είναι μέσα έχουν τις διαφορετικές συστήματα διαφορετική οικονομία? Το πιο δυνατά. Συγχώρησε και πες το πιο δυνατά. Ρώτησα
Για ποιο λόγο οι χώρες που είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει τις αποφάσεις για τα συστήματα, τους φόρους και όλα αυτά, γιατί έχουμε τόσο διαφορετική οικονομία, σύστημα και όλα αυτά από τις άλλες χώρες. Για παράδειγμα, από το Βέλγιο. Εκεί. Πολύ ωραίες ερωτήσεις. Από την πρώτη γυμνασίου. Μπορώ να πω ότι δεν μου έχουν κάνει ερωτήσεις τέτοιες που να γίνουν προγραμματισμούς αντίστοιχους στο πανεπιστήμιο. Άρα, σας δίνω συγχαρητήρια για τους προβληματισμούς που έχετε και για το γεγονός ότι αναπτύσσετε τη σκέψη σας και σε δημιουργούνται αυτοί οι προβληματισμοί. Είναι γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση επιβάλλει ένα κεντρικό πρότυπο λειτουργίας των οικονομιών, δηλαδή καθιερώνει ένα κεντρικό σύστημα, το είπαμε προηγουμένως, είναι η οικονομία της ανοιχτής αγοράς με ελεύθερο ανταγωνισμό. Υπάρχει ελευθερία στο εμπόριο, ελευθερία στη λειτουργία των επιχειρήσεων. Σεβόμαστε λοιπόν όλα τα κράτη αυτές τις αρχές, αλλά φυσικά δεν έχουν όλα τα κράτη το ίδιο παραγωγικό μοντέλο. Ενώ άλλες δυνατότητες οικονομικές έχει η Γαλλία, το Βέλγιο, που ανέφερες, η Ιταλία και άλλες έχει η Ελλάδα. Άλλη δομή οικονομική έχει η Ελλάδα. Άλλη δομή έχει η Βουλγαρία ή η Κύπρος. Δεν έχουμε εμείς βιομηχανία. Δεν παράγουμε σχεδόν τίποτα ως κράτος από άψη βιομηχανικών αγαθών. Παρέχουμε υπηρεσίες. Ναι. Απλά, αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ένα κεντρικό σύστημα, από ό,τι κατάλαβα, η φορολόγηση και οι υποδομές, ας πούμε, που έχουν τα σχολεία του, τα δικά μας σχολεία, είναι πολύ διαφορετικές. Οι νόμοι είναι πολύ διαφορετικοί. Αυτό είναι επειδή είναι οι χώρες που την ίδρυσαν, ας πούμε, πιο... Δεν ξέρω πώς να το πω. Οι νόμοι είναι διαφορετικοί. Είπαμε ότι όλα αυτά τα χρόνια γίνεται αυτό που η εναρμόνιση νομική, δηλαδή εξαφανίζονται ή μειώνονται πάρα πολύ οι διαφορές μεταξύ των νόμων των διαφόρων κρατών. Δεν υπάρχουν διαφορές μεγάλες ή σε κάποια σημεία δεν υπάρχουν καθόλου διαφορές μεταξύ των ελληνικών νόμων και των γερμανικών. Έτσι. Ίσως υπάρχει διαφορά στον τρόπο εφαρμογής των νόμων αυτών. Έτσι. Στην Ελλάδα είναι γεγονός ότι ψηφίζονται νόμοι, διαμορφώνονται, παράγονται κανόνες, αλλά πολλές φορές οι νόμοι αυτοί δεν εφαρμόζονται ή εφαρμόζονται λαθασμένα. Και γι' αυτό δημιουργούνται προβλήματα. Άλλος, να προχωρήσουμε λίγο. Ναι. Γενικά, πολλές χώρες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουν τόσα λεφτά όσο άλλες. Είναι πιο φτωχές. Γιατί φτάνουν η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν βρίσκει έναν τρόπο ώστε όλες οι χώρες να είναι ίσως άπλες και να μην υπάρχει φτώχεια. Άλλες οικονομικές δυνατότητες έχει η Γερμανία, άλλη οικονομία έχει η Γερμανία, άλλη οικονομία και δυνατότητες έχει η Ελλάδα. Παίρνω αυτές τις δύο χώρες γιατί είναι αντιπροσωπευτικές. Η Γερμανία είναι η πιο ισχυρή, πιο μεγάλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα είναι μια μικρομεσαία χώρα από άποψη οικονομικής ανάπτυξης και ισχύως. Βασικός στόχος διαχρονικός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η σύγκληση. Τι σημαίνει σύγκληση? Να πλησιάσουν τα επίπεδα ανάπτυξης των χωρών, να προσεγγίσει το επίπεδο ανάπτυξης της Ελλάδας στο επίπεδο ανάπτυξης της Γερμανίας. Να προσεγγίσει, δεν θα το φτάσει ποτέ. Να μην υπάρχουν στόχος, να μην υπάρχουν όμως και μεγάλες διαφορές. Να μην ανοίγει ψαλίδα εις βάρος της Ελλάδας. Βέβαια,
εδώ να τονίσουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή ανέφερες ότι άλλες χώρες, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ενισχύει οικονομικά τις πιο αδύναμες χώρες, θα ξέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση διαθέτει το δικό της προϋπολογισμό, ετήσιο προϋπολογισμό, ο οποίος χρηματοδοτεί διάφορες δράσεις στα κράτη-μέλη. Και πολλοί πόροι του προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατευθύνονται στις πιο αδύναμες χώρες. Αυτό είναι και ο στόχος. Δηλαδή, οι πόροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης να πάνε όχι στις πλούσιες, αλλά στις πιο αδύναμες χώρες, έτσι ώστε σιγά σιγά και οι αδύναμες χώρες όπως η Ελλάδα να ανέβουν επίπεδο οικονομικής ανάπτυξης, προσεγγίζοντας το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και πιστεύω ότι εάν δεν συμμετείχαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, συνδέεται με αυτό που με ρωτήσατε, γιατί η Ελλάδα, ένα κράτος μέλος, συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μία απάντηση είναι και αυτή, ότι αν δεν συμμετείχαμε, θα είμαστε σε πολύ χειρότερη θέση. Η οικονομική στήριξη που έχουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση μας έχει βοηθήσει για να κρατηθούμε σε ένα καλό επίπεδο βιωτικό. Έτσι, πέρα από τα άλλα ωφέλη που αντλούμε σε επίπεδο εθνικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν έχει το δικό της θεσμικό σύστημα. Δηλαδή έχει κάποια όργανα τα οποία παίρνουν αποφάσεις. Και ποια είναι αυτά, εν συντομία, είναι βλέπουμε εδώ το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το οποίο αποτελείται από τους αρχικούς κρατών και κυβερνήσεων, έτσι. Είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το οποίο θα ξέρουμε ότι αποτελείται από εκπροσώπους των πολιτών των κρατών μελών. Είναι, όπως βλέπουμε εδώ, το όργανο το οποίο διαθέτει δημοκρατική νομιμοποίηση. Τα μέλη του έχουν εκλεγεί από τους πολίτες, από τους λαούς των κρατών. Ενώ τα μέλη όλων των άλλων οργάνων διορίζονται από τις κυβερνήσεις. Το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ή αλλιώς Συμβούλιο Υπουργών, είναι το όργανο το οποίο λαμβάνει κυρίως τις αποφάσεις στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συμμετέχουν οι υπουργοί των κρατών και οι Έλληνες υπουργοί. Η Επιτροπή, η Κομισιόν όπως λέμε, είναι το πιο σημαντικό όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί από αυτήν ξεκινούν όλες οι πολιτικές, αυτή έχει την πρωτοβουλία για να εφαρμόζονται, να υλοποιούνται οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, παιδιά, θα ξέρουμε ότι έχει το δικό της δικαστήριο, το οποίο επιλύει όλες τις διαφορές που ανακύπτουν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και μεταξύ κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και οι αποφάσεις του δικαστηρίου αυτού δεσμεύουν τα κράτη. Αν τα κράτη δεν συμμορφωθούν ή αδιαφορήσουν ή δεν εκτελέσουν μια απόφαση του δικαστηρίου, έχουν κυρώσεις, πρόστιμο, αποκλεισμός από προγράμματα ευρωπαϊκά. Ξέρετε τι είναι ένα κράτος να αποκλειστεί από τους ευρωπαϊκούς πόρους για ένα χρονικό διάστημα? Να στερηθεί τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία θα μπορούσαν να διατεθούν για υλοποίηση έργων, για κατασκευή έργων, για κατάρτιση εργαζομένων ανέργων, για διάφορα προγράμματα κοινωνικά. Γι' αυτό λοιπόν το κάθε κράτος
πρέπει να συμμορφώνεται με τις αποφάσεις του Δικαστηρίου αλλά και των υπόλοιπων οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά λοιπόν είναι τα θεσμικά όργανα. Θα προχωρήσω όμως λίγο να δούμε και το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Που είναι να δούμε δύο βασικές αρχές του δικαίου αυτού που μας ενδιαφέρουν και προσωπικά, σαν πολίτες των κρατών μελών. Τις διαφάνειες αυτές θα τις κοινοποιήσω, να τις έχετε στη διάθεσή σας, έτσι. Για να δείτε κάποια πιο αναλυτικά στοιχεία, γιατί τώρα είναι και περιορισμένος ο χρόνος να προλάβουμε να δούμε και την τρίτη ενότητα λίγο, που αφορά το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι είναι δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Είναι ένα σύνολο από κανόνες που ρυθμίζουν ορισμένα πολύ σημαντικά θέματα σχετικά με τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οργάνωσή της, την άσκηση των αρμοδιοτήτων της, το περιεχόμενο των πολιτικών της, τη σχέση μεταξύ της Ένωσης και των κρατών, σχέσεις μεταξύ των κρατών ή σχέσεις μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πολιτών των κρατών. Όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν ρυθμίζονται από το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πού το βρίσκουμε το δίκαιο αυτό? Είναι κάτι αφηρημένο? Όχι. Υπάρχει σε κάποια κείμενα νομικά. Και τα κείμενα αυτά είναι δύο κατηγοριών. Υπάρχουν οι συνθήκες πάνω στις οποίες στηρίζεται νομικά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι δύο αυτή τη στιγμή. Η συνθήκη για την ίδρυση και η συνθήκη για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και οι δύο είναι νομικά ισοδύναμες. Δεν είναι η μία ανώτερη από την άλλη. Άρα, κανόνες του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχουν, περιέχονται στις δύο συνθήκες. Έτσι, συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και συνθήκη για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κανόνες όμως βρίσκουμε και σε κάποια άλλα κείμενα. Έχουμε ακούσει τον όρο κανονισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι είναι όλα αυτά? Είναι νομικές πράξεις που εκδίδονται από τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κανονισμοί περιέχουν κανόνες δικαίου. Οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης περιέχουν και αυτές κανόνες δικαίου. Και οι κανόνες αυτοί όλοι εφαρμόζονται στα κράτη και στους πολίτες. Δύο βασικές αρχές θα πούμε, ολοκληρώνοντας την παρουσίαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και οι δύο αυτές αρχές είναι θεμελιώδεις. Πάνω σε αυτές στηρίζεται η ύπαρξη του νομικού συστήματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρώτη αρχή. Η αρχή της υπεροχής του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με τα εθνικά δίκαια των κρατών μελών. Τι σημαίνει αυτό? Πώς το καταλαβαίνετε? Λέμε η αρχή της υπεροχής του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης έναντι του ελληνικού δικαίου. Τι σημαίνει αυτό? Ναι. Ό,τι και να αποφασίσει μια χώρα, άμα δεν συμφωνεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν προχωράει. Ωραία. Με απλά λόγια. Σωστά. Όταν σε μια συγκεκριμένη περίπτωση ισχύει ένας κανόνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ταυτόχρονα ισχύει και ένας ελληνικός κανόνας,
ο οποίος είναι αντίθετος προς τον κανόνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε ευρωπαϊκό κανόνα, ελληνικό κανόνα. Αντίθετοι οι δύο. Άλλο λέει, άλλο προβλέπει ο ενωσιακός κανόνας, άλλο προβλέπει ο ελληνικός. Ποιος από τους δύο θα υπερισχύσει και θα εφαρμοστεί? Ο ευρωπαϊκός. Θα μείνει ανεφάρμοστος ο ελληνικός κανόνας. Αυτό σημαίνει αρχή της υπεροχής. Αν δεν ισχύει αυτή η αρχή, τότε δεν θα υπήρχε ευρωπαϊκό δίκαιο, δεν θα υπήρχε Ευρωπαϊκή Ένωση. Το κάθε κράτος θα εφάρμοζε μονομερώς τους δικούς του κανόνες, αδιαφορώντας για το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η δεύτερη αρχή, και με αυτή θα ολοκληρώσω, είναι η αρχή του άμεσου αποτελέσματος, όπως λέμε, των κανόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή η αρχή αφορά άμεσα όλους μας. Ποιο είναι το περιεχόμενό της, τι σημαίνει? Το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης απονέμει, δίνει απευθείας δικαιώματα σε όλους εμάς τους πολίτες και τα δικαστήρια είναι υποχρεωμένα να προστατεύσουν την άσκηση αυτών των δικαιωμάτων. Δηλαδή, το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης δίνει σε όλους μας ένα δικαίωμα. Το δικαίωμα, λόγου χάρη, να κυκλοφορούμε ελεύθερα και να εργαστούμε σε ένα άλλο κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Γιώργος, λέω τυχαία ένα παράδειγμα, ο Γιώργος είναι πολίτης Έλληνας, έχει με βάση το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένα άρθρο της συνθήκης, δεν μας ενδιαφέρει τώρα, έχει λοιπόν το δικαίωμα να εργαστεί στη Γαλλία. Και η Γαλλία ψηφίζει νόμο ο οποίος απαγορεύει ή περιορίζει το δικαίωμα του Γιώργου να εργαστεί στη Γαλλία. Ο Γιώργος, βάσει της αρχής του άμεσου αποτελέσματος, θα προσφύγει σε γαλλικό δικαστήριο ή στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα ζητήσει να προστατεύσει το δικαίωμά του να εργαστεί στη Γαλλία. Γιατί είναι υπήκοος ενός κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν λοιπόν παραβιάζονται τα δικαιώματα μαζί με το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προσφεύγουμε στο δικαστήριο και ζητάμε από αυτό να προστατεύσει την άσκηση των δικαιωμάτων μας, έτσι ώστε να αποκομίσουμε όλα τα ωφέλη τα οποία απορρέουν από το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο βασικές αρχές που αφορούν, διέπουν την εφαρμογή του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα μπορούσα κάθε εβδομάδα να έχουμε να σας κάνω μια διάλεξη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ανατομέα πολιτικής, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά που μπορούμε να πούμε ακόμα και για τη δημιουργία της εσωτερικής αγοράς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και για τη συμμετοχή σας. Να σας διαφώτισα, να σας βοήθησε να καταλάβετε, να κατανοήσετε βασικά ζητήματα λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπατε για τις επιτροπές και το δικαστήριο της Ευρωπαϊκής. Μπορείτε να επαναλάβετε? Ναι. Είπατε για το δικαστήριο και τις επιτροπές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ότι υπερισχύουν από τα δίκαια των μέλων, από γενικά το δίκαιο κάποιου μέλου κράτους. Ωραία. Στην Ελλάδα, τα τελευταία χρόνια έχουμε γίνει συζήτηση από δικαστήρια και επιτροπές πάρα πολλές φορές. Γιατί δεν έχουμε σωστή φορολόγηση σε προϊόντα, από το θέμα των τεμπών που είχε πάει η κυρία Καριστιανού, το θέμα του ΟΠΚΠ. Πώς γίνεται να μην έχει παρέμβει καθόλου η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτό και η κυβέρνησή μας να συνεχίζει να έχει νόμο για βουλευτική ασυλία, ενώ οι κανόνες δικαιοσύνης της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπερισχύουν? Ναι.
Καταρχάς, σε πολλές από αυτές τις υποθέσεις έχει αναλάβει και τις ελέγχει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία είναι ένας θεσμός ακριβώς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι, πολλές υποθέσεις λοιπόν που απασχολούν την ελληνική επικαιρότητα αποτελούν αντικείμενο ελέγχου σε ευρωπαϊκό επίπεδο από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Έτσι. Άρα, κάτι κινείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμη και σε αυτά τα θέματα. Όσον αφορά τα άλλα ζητήματα, είναι γεγονός ότι στην Ελλάδα, όπως και σε άλλα κράτη, υπάρχουν πολλές παθογένειες στο πολιτικό σύστημα, στο οικονομικό σύστημα, πολλά αρνητικά στοιχεία και σημεία, τα οποία δεν έχουν διορθωθεί ακόμα και μετά από τόσα χρόνια συμμετοχής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε τομείς στους οποίους δεν έχει αρμοδιότητα ακόμα η Ευρωπαϊκή Ένωση, το κάθε κράτος καταφέρνει, πετυχαίνει με διάφορους τρόπους να εφαρμόζει ακόμα τους δικούς της κανόνες, οι οποίοι, όπως παραδείγματος χάρη ο κανόνας αυτός που αφορά, μάλλον που διασφαλίζει ασυλία για τους πολιτικούς, ότι δεν θα τιμωρηθούν, είναι μια παθογένεια, η οποία εξακολουθεί να υπάρχει, δεν εμπίπτει προφανώς στο πεδίο των εξουσιών τις οποίες έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, να επιβάλλει δηλαδή αλλαγή του πλαισίου αυτού, αλλά πιστεύω ότι, γιατί αφορά το Σύνταγμα της Ελλάδας, πιστεύω όμως ότι και αυτό θα αλλάξει γρήγορα. Άλλο ερώτημα για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι και για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και εμείς για αυτή την ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε μία διάλεξη με τίτλο «Καλαμάτα», μία από τις 100 κλιματικά ουδέτερες και έξυπνες πόλεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για αυτό το θέμα θα μας μιλήσει ο κύριος Παπασταθίου Βασίλειος, αντιδήμαρχος στρατηγικού σχεδιασμού και κλιματικής ουδετερότητας του Δήμου Καλαμάτα. Ευχαριστούμε πολύ. Σήμερα μας μιλήσει και καλούμε να πάρει το λόγο. Σας ευχαριστούμε και όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ και σας ευχόμαστε καλή παρακολούθηση. Καλημέρα. Δεν βρίσκει. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Διευθυντή, την Αμάντα, που κάναμε μια εξαιρετική συνομιλία για το τι θα μιλήσουμε για σήμερα. Κυρίως να ευχαριστήσω εσάς που διαθέτετε τον χρόνο σας, που είναι πάρα πολύ πολύτιμος, για να μιλήσουμε για θέματα τα οποία θα προσπαθήσω να μην είναι πάρα πολύ βαρετά. Ως αντιδήμαρχος στο Δήμο Καλαμάτας, καταρχάς στο πτυχίο μου είναι πολιτικός μηχανικός, έχω δύο μεταπτυχιακά στην αρχιτεκτονική και στον περιβαλλοντικό σχεδιασμό πόλεων και κτηρίων. Έχω 3 χαρτοφυλάκια στην ευθύνη μου στο Δήμο Καλαμάτας από το 2024, πριν από 2 χρόνια. Είναι του στρατηγικού σχεδιασμού. Βασικά, ευθύνη μου είναι να δούμε πού θα πάει τα επόμενα χρόνια ο Δήμος Καλαμάτας. Είναι της ψηφιακής διακυβέρνησης. Βασικά, αν κάτι δεν δουλεύει τεχνολογικό στο Δήμο, μπορείτε να με βρίσκετε ελεύθερα. Αν δεν δουλεύουν τα έξυπνα παρκάκια, αν δεν δουλεύουν οι έξυπνες διαβάσεις, αν δεν δουλεύει το Wi-Fi, αν κάποια πράγματα δεν είναι έτσι όπως πρέπει. Και είμαι και επίσης αντιδήμαρχος κλιματικής ουδετερότητας και γι' αυτό θα μιλήσουμε για θέματα, αν καταφέρει να δουλέψει, που έχουν σχέση με τη βιωσιμότητα. Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι η Βαλένθια του πριν από 1 χρόνο. Η Βαλένθια ψηφίστηκε πέρυσι ως η Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Green Capital of the Year, ως η Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα η οποία έχει αναλάβει τις περισσότερες πρωτοβουλίες σχετικά με το περιβάλλον. Βίωσε αυτή την καταστροφή από την πλημμύρα.
Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι από την Καλαμάτα πριν από 10 χρόνια. 9 χρόνια, ήσασταν μικρά. Επίσης, βιώσαμε μια παρόμοια καταστροφή από πλημμύρες. Κοινό χαρακτηριστικό και των δύο είναι το γεγονός. Είναι εντελώς. Μισό λεπτό, δώστε μου χρόνο. Κοινό χαρακτηριστικό και των δύο είναι ότι ζούμε σε μια εποχή, οι γεωλόγοι τη λένε ανθρωπόκαινο εποχή, είναι εποχή η οποία έχει επηρεάσει για πρώτη φορά στην ιστορία του κόσμου τον πλανήτη μας, που επηρεάζει ένα τεράστιο, πολύ επικίνδυνο όν που είναι ο άνθρωπος. Ό,τι κάνουμε αυτή τη στιγμή επηρεάζει πάρα πολύ το πώς είναι ο πλανήτης μας. Το 2007, το 50% του πληθυσμού του κόσμου ξεπέρασε ο πληθυσμός που είναι στις πόλεις. Αυτό σημαίνει ότι νομοτελειακά, έτσι όπως δηλαδή πλησιάζουμε στο μέλλον, όλο και περισσότεροι άνθρωποι θα ζουν σε πόλεις. Αυτό δημιουργεί μια τεράστια έκρηξη, ένα τεράστιο υδροκεφαλισμό των πόλεων, όξυση των φαινομένων, περισσότερα αυτοκίνητα, περισσότερη ρύπανση, περισσότερα κτίρια, άσχημα κτίρια, πολυκατοικίες και γενικότερα και πάρα πολλές μεγάλες κοινωνικές ανισότητες. Υποτίθεται ότι σήμερα θα μιλούσαμε για την Καλαμάτα ως κλιματικά ουδέτερη και έξυπνη πόλη, αλλά σκέφτηκα ότι θα είναι πιο ωραίο να μιλήσουμε για το πόσο εύκολο να μιλάμε σήμερα για το αύριο. Και έχει μια έννοια αυτή η σκέψη, γιατί το 1713, δηλαδή πριν από 200-300 χρόνια, ένας Γερμανός δασολόγος συνειδητοποίησε ότι αν συνέχισε να κόβει ξύλα, μετά από λίγα χρόνια δεν θα έχει να πουλήσει ξύλα. Εκεί συνέλαβε για πρώτη φορά την έννοια της βιωσιμότητας, της αειφορίας, ότι θα πρέπει να δημιουργήσει ένα κύκλο που να κόβει λίγα ξύλα κάθε χρόνο και παράλληλα να φυτεύει, ώστε να έχει συνέχεια εμπόρευμα να πουλάει. Αυτή λοιπόν έτσι γεννήθηκε η έννοια της βιωσιμότητας. Πέρασε σε πάρα πολλά εγχειρίδια μετά το 1968 με τη λέσχη της Ρώμης, όπου έθεσε ένα μεγάλο ερώτημα. Ότι η ανάπτυξή μας πρέπει να έχει κάποια όρια. Δεν μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Σήμερα υπάρχει ένα κράτος στον κόσμο που αν όλοι καταναλώναμε σαν αυτό το κράτος, τότε όλοι οι πόροι της γης, η θάλασσα, τα ποτάμια, το νερό, θα είχε εξαντληθεί μέσα σε ένα χρόνο. Μπορεί να φανταστεί κάποιος ποιο κράτος του κόσμου είναι αυτό που καταναλώνει συνέχεια, χωρίς κανένα σεβασμό στο περιβάλλον. Μια σκέψη γενικά. Όχι. Παρότι η Αμερική δυστυχώς οι χώρες έχουν κάνει πάρα πολλούς οργανισμούς που προσπαθούν να προστατεύσουν το περιβάλλον. Πρόσφατα η Αμερική δυστυχώς αποχώρησε από τη συνδιάσκεψη, τη μεγαλύτερη συνδιάσκεψη που γίνεται το περιβάλλον, αλλά όχι, ναι. Η Ολλανδία, όχι. Θα σας πω εγώ, είναι όλες οι χώρες της Μέσης Ανατολής και κατά βάση είναι το Κατάρ και το Ντουμπάι. Έχουν πάει στην έρημο, κατασκευάζουν συνέχεια, δυστυχώς τρώνε πόρους. Αν όλοι δουλεύαμε, αν όλες οι χώρες καταναλώνανε, κάνανε ό,τι κάνανε τώρα αυτή τη στιγμή το Κατάρ και το Ντουμπάι, δυστυχώς δεν θα είχαμε καθόλου. Επειδή οι διαφανείς δεν φαίνονται καλά, θα τις στηρίξουμε λίγο διαφορετικά. Έτσι λοιπόν μπήκε η έννοια της βιώσιμης ανάπτυξης. Η βιώσιμη ανάπτυξη είναι, θα δείτε πάρα πολλούς ορισμούς, δεν υπάρχει καμία συγκεκριμένος ορισμός. Ο καθένας το προσεγγίζει όπως θέλει. Η βιωσιμότητα, ας πούμε, στην οικονομία, στις επιχειρήσεις, είναι μια επιχείρηση να μην μπαίνει μέσα, να μην έχει ζημίες. Η βιωσιμότητα στο περιβάλλον είναι να μην καταναλώνουμε και να μην προξενούμε ζημιά στο περιβάλλον. Ο πιο ωραίος όρος γράφτηκε, ούτε αυτό το δούμε καλά, ο πιο ωραίος όρος γράφτηκε της βιώσιμης ανάπτυξης, γράφτηκε από μια Νορβηγή πρωθυπουργό που έλεγε ότι η βιώσιμη ανάπτυξη είναι η ανάπτυξη που κάνουμε τώρα και δεν επιβαρύνουμε τις μελλοντικές γενιές από την ανάπτυξή μας. Για παράδειγμα, να μην καταστρέψουμε τη θάλασσα, μην κάνουμε μια ανάπτυξη που θα μολύνουμε τη θάλασσα, ώστε εσείς μεγαλώνοντας να μπορείτε να κάνετε μπάνιο στην ίδια θάλασσα. Αυτό είναι ένα πολύ μικρό παράδειγμα του τι θεωρούμε βιώσιμη ανάπτυξη και εμείς εδώ στις πόλεις μας θέλουμε και να είναι και μια ανάπτυξη η οποία καταφέρει να εξισορροπεί την πρόοδο μέσα από την ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό για μας. Το να μπορούμε δηλαδή οι πολίτες να είναι πραγματικά ενεργοί πολίτες και να μπορούν να συμμετέχουν
με συγχωρείτε. Στην πόλη μας βρισκόμαστε σε μια πολύ ευλογημένη περιοχή, η οποία είναι κοντά στη θάλασσα, είναι κοντά στο βουνό. Έχουμε πάρα πολύ έντονο φυσικό περιβάλλον. Βιώνουμε όμως και πάρα πολλούς περιβαλλοντικούς κινδύνους. Έχουμε πάρα πολλές υψηλές θερμοκρασίες, ιδίως το προηγούμενο καλοκαίρι που μας πέρασε, βιώσαμε το πιο θερμό καλοκαίρι όλων των εποχών. Έχουμε πολύ έντονες βροχοπτώσεις. Είδαμε πριν από 10 χρόνια πώς βιώσαμε τις πλημμύρες και είχαμε και νεκρούς. Είμαστε μια πόλη που έχουμε ακόμα περισσότερα αυτοκίνητα και περισσότερους κατοίκους και είμαστε και μια πόλη η οποία έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο κίνδυνο. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος ποιος είναι αυτός ο κίνδυνος που πρέπει να ζήσουμε χρόνια μαζί του. Περιβαλλοντικός κίνδυνος. Εξαιρετικά, ο σεισμός. Είμαστε μια πόλη η οποία πριν από 40 χρόνια βίωσε ένα πολύ καταστροφικό σεισμό. Στατιστικά μιλώντας, μάλλον θα ξαναβιώσουμε ένα τέτοιο σεισμό. Το 1986 το 75% των κτηρίων κρίθηκαν ακατοίκητα. Αυτό σημαίνει ότι και στο μέλλον, δυστυχώς, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι έτσι, ώστε να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε ένα τέτοια παρόμοια φυσικά φαινόμενα. Όταν λέμε να είμαστε προετοιμασμένοι, μπορεί να φανταστεί κάποιος, εμείς το λέμε να είμαστε ανθεκτικοί. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος ποια έννοια έχει ανθεκτικότητα στην Καλαμάτα. Αντισημικά κτίρια. Περισσότερες αποστάσεις. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που συμβαίνει σε μια φυσική καταστροφή και συνήθως αγχωνόμαστε πάρα πολύ και δεν έχουμε που να πάμε. Πέρα από τη βιασύνη, άρα να είμαστε καλά προετοιμασμένοι, να είμαστε εκπαιδευμένοι πώς διαχειριζόμαστε τέτοια περιστατικά, να είμαστε καλά ενημερωμένοι πού συναντιόμαστε, τι πρέπει να ακολουθήσουμε και κυρίως τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι θέματα υποδομών. Δεν δουλεύει το ρεύμα, δεν δουλεύει το νερό, έχουμε θέματα με τις πλημμύρες, τις αποχετεύσεις. Άρα, μια ανθεκτική πόλη είναι μια πόλη η οποία έχει πάρα πολύ προετοιμασμένες υποδομές για να μπορεί να αντέξει ένα τόσο δύσκολο φυσικό φαινόμενο. Επομένως, γι' αυτό λοιπόν, όταν λέμε μια κλιματικά ουδέτερη πόλη, είναι μια πόλη καταρχάς που είναι ανθεκτική, που είναι έξυπνη, χρησιμοποιεί δηλαδή προς όφελός μας τη τεχνολογία, και επίσης είναι μια πόλη η οποία είναι κλιματικά ουδέτερη. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος ότι η κλιματική ουδετερότητα είναι λίγο δύσκολο. Η δύσκολη είναι η κλιματική ουδετερότητα. Αν θα σας το έδινα με μια μαθηματική εξίσωση, είναι να μπορούμε να εξορροπήσουμε ό,τι αποβάλλουμε στο περιβάλλον, τα αέρια του θερμοκηπίου, το διοξείδιο του άνθρακα, αέρια δηλαδή που αποβάλλουμε από την δραστηριότητά μας, να μπορούμε να τα εξισορροπήσουμε με αυτά που μπορεί να απορροφήσει το περιβάλλον. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος πώς αποβάλλουμε ενέργεια θερμότητα στο περιβάλλον, τι κάνουμε καθημερινά. Ελευθερία. Όταν χρησιμοποιούμε το ρεύμα του οτιδήποτε, αυτά για να υπάρξουν χρειάζονται Ρεύμα, πετρέλαιο. Πάρα πολύ ωραία. Ένα άλλο πρόβλημα που έχουμε. Βιομηχανίες. Πραγματικά, άμα ταξιδεύετε και έρχεστε προς Καλαμάτα και δείτε τα φουγάρα στο Μελιγαλά, να δείτε πώς καπνίζουν τα αέρια. Κάτι άλλο. Το 26% περίπου αυτού του άλλου οφείλεται στα αέρια θερμοκηπίου της Καλαμάτας. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Οι γονείς σας το χρησιμοποιούν καθημερινά. Το αυτοκίνητο. Ναι, το αυτοκίνητο. Επομένως, τι θέλουμε αυτά να εξαιρετήσουμε. Θέλουμε δηλαδή να μειώσουμε τη χρήση του αυτοκινήτου, θέλουμε να παίρνουμε ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μπορείτε να σκεφτείτε Καλαμάτα ποια ανανεώσιμη πηγή ενέργειας μπορεί να χρησιμοποιήσει, γιατί έχει ένα εξαιρετικό καιρό 10 από 12 μήνες το χρόνο. Τον ήλιο, πραγματικά, ανεξάρτητη πηγή. Βρισκόμαστε σε μια περιοχή της Ευρώπης που μπορούμε να πάρουμε το μεγαλύτερο δυνατό όφελος εμείς και η Κρήτη από τον ήλιο. Και όσον αφορά το αυτοκίνητο, πρέπει ο Δήμος και ειδικά το κράτος να αυξήσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς και τα δρομολόγια να χρησιμοποιούμε όλη η λεωφορεία ή να επαναχρησιμοποιήσουμε το τρένο κτλ. Πάρα πολύ ωραία. Και όσον αφορά την... Επίσης έχουμε σπίτια πρακτικά αμόνωτα, συνεπώς πρέπει να μπορέσουμε να μονώσουμε τα σπίτια μας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ηλιακούς συλλέκτες για να μπορούμε να παίρνουμε την ενέργεια από τον ήλιο κτλ. Άρα μια κλιματική ουδετερότητα είναι μια εξίσωση που εξυπηρετούμε βασικά ό,τι κακά έκανε η γενιά μας. Συγγνώμη, πες μου. Συγγνώμη, αλλά η τοποθέτηση ηλιακών για τέλος πάντων,
ηλιακών πάνελ για να χρησιμοποιήσουμε την ηλιακή ενέργεια. Αυτά πού θα τοποθετηθούν? Τα ηλιακά πάνελ πρέπει να έρχονται σε άμεση επαφή με τον ήλιο, έχουν συγκεκριμένους προσανατολισμούς, νότιους προσανατολισμούς και συγκεκριμένες κλίσεις. Άμα δείτε και τα φωτοβολταϊκά, ας πούμε στο 10, όταν περάσετε, θα δείτε υπάρχουν φωτοβολταϊκά. Κάτι άλλο που υπάρχει εκεί. Ορίστε. Για να τοποθετηθούν δεν πρέπει να διαλυθεί κάτι άλλο που υπάρχει εκεί. Όχι, μπορεί να είναι πάνω σε ταράτσες που είναι οριζόντιες ή εφαρμόζονται και πάνω σε στέγες. Το μεγάλο ερώτημα είναι ότι μια πόλη που θέλει να τα κάνει αυτά, υπάρχει και κάτι άλλο που απορροφά το. Πέρα από τη μείωση της χρήσης που κάνουμε εμείς, υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε. Που απορροφά διοξείδιο του άνθρακα, που είναι η ύλη πρώτης δημοτικού. Ναι, μπορούμε να αυξήσουμε τα δέντρα, μπορούμε να αυξήσουμε τους φυσικούς αποδέκτες. Διοξείδιο του άνθρακα απορροφούν το νερό, τα θαλάσσια, υδάτινες εκτάσεις και βέβαια τα πάρκα, τα δέντρα. Η Καλαμάτα θεωρείται μία από τις πιο πράσινες πόλεις της Ελλάδας. Έχουμε 55%, άμα τη δει κάποιος από το δορυφόρο, από το Google Maps, έχουμε περίπου το 55% της έκτασης της Καλαμάτας καλύπτεται από το πράσινο. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία να πούμε. Είναι και ένα λίγο ψέμα, γιατί μπορεί να καλύπτεται, αλλά στη βάση το πράσινο υπάρχει σε δύο πολύ μεγάλες περιοχές της Καλαμάτας. Μπορείτε να μου τους πείτε? Το πάρκο και το πάρκο που βρίσκεται στην Τέντα. Στην ουσία υπάρχουν περιοχές που δεν έχουν καθόλου πράσινο. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό οι περιοχές που δεν έχουν πράσινο να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε περισσότερο πράσινο εκεί, να φυτέψουμε κτλ. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μπήκαμε στην πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να γίνουμε κλιματικά ουδέτεροι. Στην ουσία, περίπου 6 ελληνικές πόλεις συμμετέχουν στο δίκτυο, είναι 100 περίπου πόλεις ευρωπαϊκές. Ο μεγάλος στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μέχρι το 2050 να καταφέρει να σταματήσει την άνοδο της θερμοκρασίας. Γιατί η άνοδος της θερμοκρασίας του πλανήτη, έστω και κατά 1,5 βαθμό όπως υπολογίζεται τώρα, θα δημιουργήσει τρομερές επιπτώσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπως ξέρουμε. Καταρχάς, σε παράκτητες περιοχές όπως είναι η Καλαμάτα, που είναι κοντά στη θάλασσα, θα ανέβει η στάθμη του νερού. Πάρα πολλές περιοχές θα καταστραφούν. Σκεφτείτε ότι αν έχετε βρεθεί στη Μαρίνα, περίπου ένα οικοδομικό τετράγωνο χάθηκε πριν από 100 χρόνια. Τα σπίτια βγαίνανε προς τη Μαρίνα πριν φτιάξουν τα έργα της Μαρίνας. Υπήρχαν και άλλα σπίτια προς τη θάλασσα και έτσι όπως ήρθε η θάλασσα τα πήρε και τα κατέστρεψε. Φανταστείτε λοιπόν την άνοδο της θερμοκρασίας, την άνοδο της στάθμης του νερού, πόσα προβλήματα θα δημιουργήσει. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, πήγαμε σε αυτή την πρωτοβουλία. Είναι 6 ελληνικές πόλεις, η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, τα Τρίκαλα, τα Γιάννενα, η Κοζάνη και η Καλαμάτα. Η καθεμία έχει τη δική της ιδιαιτερότητα και ανήκουμε σε αυτό το δίκτυο των 100 ευρωπαϊκών πόλεων που έχουμε δεσμευτεί να γίνουμε κλιματικά ουδέτερες 20 χρόνια νωρίτερα από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές πόλεις. Ο λόγος που έχουμε δεσμευτεί να το κάνουμε αυτό, θέλει να το κάνει αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι γιατί δεν έχει όλες τις απαντήσεις. Και γι' αυτό διάλεξε 100 πόλεις από όλη την Ευρώπη για να εφαρμόσει πιλωτικές δράσεις, να μπορεί να δει αν αυτές οι δράσεις μπορούν να εφαρμοστούν. Δεν είμαστε η καλύτερη ελληνική πόλη που διαλέχθηκε. Είμαστε όμως μια πόλη που έχουμε κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και είμαστε διατεθειμένοι να τεστάρουμε εδώ λύσεις, να δοκιμάσουμε λύσεις για να μπορούμε να δούμε αν θα γίνουμε κλιματικά ουδέτεροι. Ο Δήμος Καλαμάτας, αυτά. Συγγνώμη, ναι. Ήθελα να επισημάνω κάτι από αυτό που είπατε προηγουμένως σχετικά με το πράσινο. Δεν ήθελα να σας διακόψω. Δεν πειράζει. Αλλά ήθελα να σας περιγράψω ένα περιστατικό που συνέβη πριν από μερικά χρόνια, στο 22ο Δημοτικό, το οποίο άνοιξε τη δίωδό του στην πίσω μεριά που υπήρχαν ελαιώνες, και οι ελαιώνες αυτοί θεωρήθηκε ότι ήταν επικίνδυνοι για τα παιδιά, ότι θα ανέβαιναν πάνω τα παιδιά και θα πέφτανε κάτω και θα ξυπνιόντουσαν. Θα χτυπούσαν. Γι' αυτόν τον λόγο έγινε πρόταση να κοπούνε τα δέντρα. Πάλι καλά που δεν πρότεινα να κοπούν τα παιδιά. Ας το αναφέρω σαν γεγονός, όχι αυτό, για αυτό καθ' αυτό το γεγονός, αλλά κυρίως για να τονίσω και να επισημάνω ότι οι αλλαγές γίνονται με συνείδηση. Όταν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια τέτοια συνείδηση, ότι ο άνθρωπος που είναι γεννημένος και φτιαγμένος για να μπορεί να ανέβει σε δέντρο, το 2000, τότε ήταν 2019-2018, θεωρήθηκε ότι έπρεπε να κοπούν τα δέντρα, γιατί αν ανέβαιναν πάνω τα παιδιά θα πέφτανε και θα χτυπούσαν. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι θέμα, μιλώ για τη συνείδηση, δεν μιλάω για αυτό καθ' αυτό το γεγονός. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι, γιατί προφανώς κανείς δεν είναι τέλειος, να σας πω ότι εγώ μεγάλωσα μια γενιά που όταν κάναμε ταξίδι με τους γονείς μου πριν από 30 χρόνια,
Όταν κάναμε λοιπόν ταξίδι προς την Αθήνα, ανοίγαμε τα παράθυρα και πετούσαν μπουκάλια στο περιβάλλον. Δυστυχώς είναι αλήθεια. Αν επιτρέπετε πάλι, έχω δει πράκτορα του λεωφορείου που πήγαινε στη Μάνη πριν από αρκετά χρόνια, επειδή οι επιβάτες πήραν μπουκάλια και είχε ανοίξει το παράθυρο και του πέταγε τα μπουκάλια έξω. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή ανήκω σε αυτή τη γενιά που το περιβάλλον το μεταχειριζόμασταν σαν τασάκι, ευτυχώς τώρα δεν γίνεται αυτό και ευτυχώς θέλω να πιστεύω ότι η νέα γενιά θα είναι ακόμα πιο ευαισθητοποιημένη στα θέματα του περιβάλλοντος. Και όταν λέω νέα γενιά, δεν εννοώ μόνο τη γενιά που βρίσκεται εδώ και θα μεγαλώσουν και θα δημιουργήσουν και θα ζήσουν στον τόπο μας, αλλά και τα παιδιά που βρίσκονται εδώ και θα γίνουν δήμαρχοι και αντιδήμαρχοι και θα είναι ακόμα πιο αυστηροί στο τι γίνεται στο περιβάλλον και το πόσο περιοριστικά πρέπει να δρούμε για να το προστατεύσουμε. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Γενικά, να ξέρετε ότι βρίσκεστε σε μια γενιά την οποία έχετε πάρει τόσα πολλά ερεθίσματα που είναι συγκλονιστικό. Είσαστε πάρα πολύ καλύτεροι, πιο καταρτισμένοι και κυρίως μεγαλώσατε με την τεχνολογία. Εγώ γνώρισα την τεχνολογία όταν έγινα 18 χρονών. Εσείς μεγαλώσατε με τις οθόνες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ξέρετε να τις μεταχειριστείτε και η τεχνολογία γενικά είναι προς όφελός μας, αρκεί να ξέρουμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Λέμε ότι θέλουμε να είμαστε μια έξυπνη πόλη, δηλαδή να βάλουμε την τεχνολογία μέσα στην πόλη μας, να μας απλοποιεί την καθημερινότητα. Για παράδειγμα, μέσα σε 2-3 μήνες θα παρουσιάσουμε από το Δήμο Καλαμάτας μια εφαρμογή, ένα application για τον πολίτη. Θα έχετε λοιπόν στα κινητά σας αυτή την εφαρμογή και θα μπορείτε να βλέπετε ποιος δρόμος έχει κλείσει, τι εκδηλώσεις γίνονται στην πόλη της Καλαμάτας, νέα που πραγματοποιούνται. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει κι εσείς να είσαστε εξαιρετικά καταρτισμένοι στο πώς πρέπει να χρησιμοποιείτε τη τεχνολογία. Η τεχνολογία δεν είναι μόνο το TikTok και το Instagram, καλά είναι και αυτά, τέλεια είναι. Απλά είναι και άλλα πολλά πράγματα. Υπάρχει μια τεράστια δεξαμενή γνώσεων που βρίσκεται εκεί και θα πρέπει εμείς να φροντίσουμε να είστε έξυπνοι αρκετά ώστε να αντλήσετε και να διασταυρώνετε αυτά τα κομμάτια που πρέπει να χρησιμοποιήσετε προς όφελός σας. Έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο και για να μην σας κουράσω πάρα πολύ, θα κάνουμε το εξής. Θα σας πω λίγο ότι στην ουσία έχουμε πάρει στην Καλαμάτα 7 ευρωπαϊκά προγράμματα και τρέχουμε τώρα χρηματοδοτούμενα που αφορούν σχολεία, που αφορούν αναπλάσεις, που αφορούν τεχνολογίες κτλ. Θέλω να κάνω μια σύνδεση με το ΕΠΑΣ και να σας πω κάτι, πρέπει να είστε πάρα πολύ περήφανοι στην Καλαμάτα. Πρώτον, είμαστε ένα case study, μια περίπτωση που μελετάτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση πώς μια πόλη κατάφερε να επιβιώσει από ένα τόσο καταστροφικό σεισμό, άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ξέρουμε αυτό. Δεύτερον, τι άλλο είναι πάρα πολύ σημαντικό για το ελληνικό κράτος, η Καλαμάτα, τι συμβολίζει, τι έγινε στην Καλαμάτα. Η Επανάσταση. Στην Καλαμάτα, λοιπόν, στην ουσία, εδώ γεννήθηκε το νέο ελληνικό κράτος. Τι ακόμα πιο σημαντικό έγινε, λίγο όμως πριν την Επανάσταση. Αυτό δεν είναι σωστό και είναι λίγο δύσκολο. Το 1821 μαζεύτηκε η Μυσσηνιακή Γερουσία και έστειλε μια επιστολή προς την Ευρώπη, βασικά στην Αγγλία και στη Γαλλία, που τους έλεγε ότι ξέρετε κάτι, είμαστε Έλληνες, θα κάνουμε ελληνικό κράτος και θέλουμε να μας βοηθήσετε. Έχετε λοιπόν στο μυαλό σας, ως σχολείο πρεσβευτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι στην ουσία το πρώτο επίσημο έγγραφο που έφυγε προ-ελληνικού κράτους προς την Ευρώπη, η πρώτη σύνδεση που έγινε Ελλάδας και Ευρώπης, ήταν αυτό το έγγραφο που έφυγε από την περιοχή μας. Πέρα από τα υπόλοιπα τεχνολογικά που τρέχουμε, θα κάνουμε ένα κέντρο καινοτομίας στο κτίριο Φαρών και Ασίνης. Σε αυτό το κέντρο καινοτομίας που θα πραγματοποιήσουμε, γιατί θέλουμε τεχνολογία, θα έχουμε και μια αίθουσα σεισμού που θα μπορούν τα παιδιά να πηγαίνουν εκεί τα σχολεία και να βιώνουν ό,τι βιώσαμε στο σεισμό και να τους εξηγούμε εκεί και πόσο σημαντικά είναι το να ξέρουν ακριβώς, να είναι συνδεδεμένοι και να ξέρουν ακριβώς τι θα κάνουν. Ακριβώς επειδή αναπτύξαμε πολλές πρωτοβουλίες για την τεχνολογία, η Καλαμάτα πέρυσι βγήκε Smart Town of the Year στα Best City Awards. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε σε καλό επίπεδο, όχι τέλεια, αλλά είμαστε OK. Και επίσης έχουμε κάνει και διάφορες πρωτοβουλίες, διάφορες τοπικές πράσινες συμφωνίες. Ομολογώ όμως ότι η μεγαλύτερη πρωτοβουλία για την οποία είμαστε πάρα πολύ περήφανοι είναι το Συμβούλιο Νεολαίας. Φτιάξαμε το Συμβούλιο Νεολαίας γιατί θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό όχι μόνο να σας μιλάμε εμείς για αυτά τα θέματα, αλλά να ξεκινήσετε εσείς να μιλάτε για αυτά. Δεν θα μιλήσω εγώ για το Συμβούλιο, γιατί εδώ στο σχολείο σας έχετε δύο εξαιρετικά μέλη του Συμβουλίου, την Αγάπη Αμβρουλιδάκη και την Ελευθερία Τιχάικου. Επομένως θα τις καλέσω εδώ πάρα πολύ απλά. Δεν δουλεύουν και διαφάνειες, ευκαιρία είναι να σας πούν: έλα, Αγάπη, εσύ θα ανέβεις πιο εύκολα. Ας την Ελευθερία θα ανέβει σε λίγο. Θα ανέβεις την Ελευθερία μου. Ένα μικρό χειροκρότημα. Θα ανέβεις την Ελευθερία. Ωραία. Αγάπη, πες μας λίγο τι κάνεις στο Συμβούλιο Νεολαίας. Ωραία. Ουσιαστικά, εγώ είμαι ενεργό μέλος από το Σεπτέμβρη. Εντάχθηκα γιατί θεωρώ ότι μέσω της νεολαίας μπορούμε και εμείς να πούμε
τι δεν μας αρέσει σε αυτή την πόλη, τι δεν μας καλύπτει ως νεολαία και θεωρώ ότι μέσω του Συμβουλίου έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε, να ακουστούμε. Στο Συμβούλιο αυτό, όσο τα παιδιά μπαίνουν, επιλέγουν, υπάρχουν κάποιες ομάδες, θεματικές ομάδες για το περιβάλλον, για τα δέσποτα, για τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, για τα ευρωπαϊκά θέματα, στα οποία γίνονται κάποιες δράσεις, υπάρχουν, οργανωνόμαστε σχετικά να κάνουμε δράσεις. Υπάρχει και ίσως η μεγαλύτερη δράση που οργανώνουμε, που θα είμαστε όλες οι ομάδες ενωμένες, είναι το Φεστιβάλ Νεολαίας, που θα πει ακόμα περισσότερα και ο Βασίλης. 24-25 Απριλίου θα κάνουμε ένα φεστιβάλ νεολαίας. Εκεί θα έχουμε διάφορα συγκροτήματα μουσικά που θα παίξουν, νεανικά συγκροτήματα, άρα θα σας καλέσουμε να λάβετε συμμετοχή. Κάτι σαν School Wave θα είναι. Συν θα έχουμε διάφορες άλλες δράσεις που έχουν σχέση με το Συμβούλιο Νεολαίας. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ενεργή συμμετοχή των πολιτών και κυρίως των νέων. Όσο πιο κοντά είσαι σε αυτά τα θέματα, είναι θέματα που θα σας απασχολήσουν. Κυρίως όμως η συμμετοχή του Συμβουλίου Νεολαίας είναι μια πολύ καλή αφορμή να μιλήσετε για πράγματα τα οποία κανένας άλλος δεν θα μπορεί να τα εκφράσει καλύτερα από ότι εσείς. Κάποια πράγματα που σας ενοχλούν και κάποια πράγματα που θα θέλετε να αλλάξετε. Και κλείνοντας, πες. Συγγνώμη, έχω μια ερώτηση. Ναι. Στο Συμβούλιο Νεολαίας, που είναι τόσο καιρό, τι θέματα έχουν δημιουργηθεί, δηλαδή τι θέματα έχουν συζητηθεί και τι έχει αλλάξει. Ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο να έρθεις κάποια στιγμή στο Φεστιβάλ Νεολαίας να το δεις. Τελευταία δράση που κάνανε πολύ έντονη τα παιδιά ήταν ότι φτιάξανε χριστουγεννιάτικα είδη, τα οποία τα προσφέρανε στη λέσχη φιλίας και ήρθαν σε επαφή με ηλικιωμένους και μιλήσανε για αυτούς. Γενικότερα, στο Δημοτικό Συμβούλιο, τελευταία φορά προτείνανε δράσεις για τα δέσποτα, για τις αθλητικές εγκαταστάσεις και για το φεστιβάλ. 3 δράσεις από τις οποίες ο Δήμος δεσμεύτηκε ότι θα τις υλοποιήσει. Είναι και τα εργαστήρια, θα κάνουν τώρα κεραμική, πυλό, θα κάνουν ένα εργαστήριο για το πόσο σημαντική είναι στην πόλη να τη ζουν τα παιδιά. Ξέρετε κάτι, όταν κάποιος σχεδιάζει την πόλη από τη θέση που είμαι, τη σχεδιάζει από τη θέση που είμαι. Μεταφορικά και κυριολεκτικά, δηλαδή τη σχεδιάζω από τα μάτια μου. Εσείς όμως ως παιδιά βλέπετε εντελώς διαφορετικά την πόλη και τα προβλήματά της. Είναι εντελώς διαφορετικά τα προβλήματα που βιώνετε με τα ποδήλατα, με την προσβασιμότητα, με τα απόβλητα, με το να έχετε αθλητικές εγκαταστάσεις που δεν είναι καλές, με το να έχετε σχολεία τα οποία έχουν υγρασίες και προβλήματα. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενεργοποιηθείτε και να μιλήσετε. Και κλείνοντας, μια πόλη που θέλει να είναι κλιματικά ουδέτερη, έξυπνη, θέλει να εμπλέξει τους νέους σε αυτή τη διαδικασία. Θα σας απευθύνω λοιπόν μια ερώτηση. Αν ήσασταν δήμαρχος σήμερα και είχατε απεριόριστο budget, απεριόριστο προπολογισμό, θα μπορούσατε να κάνετε ό,τι θέλετε. Τι θα μπορούσατε να κάνετε, τι θα θέλετε να κάνετε? Είναι πρώτον να βάλω πάρα πολλά δέντρα και φυτά. Δέντρα και φυτά. Και την πόλη. Ωραία. Και τα κτίρια που είναι εγκαταλειμμένα, να τα φτιάξει πέρα μικρά παρκάκια. Παρκάκια, οκ. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, σε διακόπτω μισό λεπτό. Ποδηλατόδρομος. Αυτή τη στιγμή στην Καλαμάτα έχουμε 2 μεγάλους ποδηλατόδρομους που πηγαίνουν κατά βάση βορρά-νότο. Εμείς πρέπει να συνδέσουμε την Ανατολή και τη Δύση. Υπάρχουν και γειτονιές που ξεκινάνε από την Τέντα, που δεν μπορούν να πάνε εύκολα στο Δημαρχείο. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε ακόμα περισσότερους ποδηλατόδρομους. Στην ανάπλαση που κάνουμε τώρα στο Ανατολικό Πάρκο, στο Ανατολικό Κέντρο, που είναι στην Τέντα, δημιουργούμε 2 ποδηλατόδρομους και πεζόδρομους μεγάλους. Ο ένας είναι ο οδός Μαυρομιχάλη, από το ιστορικό κέντρο στην Τέντα, στο γήπεδο του Μεσσηνιακού, και ο άλλος είναι η οδός Ζηρών, που θα αποκτήσει ένα μεγάλο ποδηλατόδρομο που θα μας βγάζει στην παραλία. Έλα, συγγνώμη, άλλο. Επίσης, θα άφησανα την προστασία στην παραλία. Όπως? Παράδειγμα, με βάζαμε ένα προστατευτικό, γιατί ο δρόμος είναι επικίνδυνο, γιατί δεν μπορούσε να πέσει, γιατί αυτοκίνητα πέφτουν μέσα. Άρα να προστατεύσουμε το αυτοκίνητο να πέφτουν μέσα. Η λογική κάποιου που σχεδιάζει μια πόλη δεν είναι να προστατεύσει τα αυτοκίνητα, είναι να σταματήσει τα αυτοκίνητα. Ακριβώς. Που σημαίνει, αν θυμάστε στην παραλία στην Ναβαρίνο, έχουμε και περιοχή όπου υπάρχουν ποδηλατόδρομοι πεζοί σε ένα πολύ μικρό πεζοδρόμιο. Τον Αύγουστο, εγώ εμένα προσωπικά θεωρώ πάρα πολύ εχθρικό να κυκλοφορώ στην Ναβαρίνου από την Ανάσταση μέχρι την Φαρών, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο. Άρα, ο σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες ώστε ο κόσμος να μπορεί να περπατάει πιο άνετα, γιατί όπως είπαμε, έχουμε και ένα τέλειο
περιβάλλον, συνθήκες που μπορεί κάποιος να περπατήσει χωρίς βροχή για πάρα πολύ χρόνο και μάλιστα χωρίς να ανέβει σαν ανηφόρες και να κατέβει. Συγγνώμη. Πες τι εσύ. Λοιπόν, τα χρήματα από τα σχολεία έχει πάρα πολύ δίκιο και εμένα μου είναι πάρα πολύ άβολο να μιλάω για τέτοια θέματα σε σχολεία που έχουν προβλήματα μόνωσης. Ξεκινάει από ούτως ή άλλως μια αδικία. Το κράτος έδωσε στους Δήμους στα σχολεία πριν από περίπου 25 χρόνια, χωρίς να του δώσουν στα κεφάλαια να ανταπεξέλθουν οι Δήμοι στα προβλήματα των σχολείων, τα οποία πολλά σχολεία είναι αυθαίρετα, έχουν θέματα υγρασίας. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν πρέπει οι Δήμοι να διαθέσουν ακόμα περισσότερα κεφάλαια για να προτεραιοποιήσουν στον προϋπολογισμό τους την επισκευή των σχολείων. Φωτοβολταϊκά πάνελ ώστε να γίνουν όλα ενεργειακά ουδέτερα και για να το συνδέσω και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, πρότεινα πρόσφατα στον κύριο Παλάτζο να συμμετέχει στο σχολείο μας στο πρόγραμμα Aurora, που είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που καθοδηγεί τα σχολεία στο να δημιουργήσουν ενεργειακές κοινότητες. Οπότε θεωρώ ότι θα έπρεπε να γίνει σύντομα αυτό, εφόσον έχουμε πάρει αυτή την υπόσχεση ότι μέχρι το 2050 θέλουμε να είμαστε κλιματικά ουδέτερα. Εμείς ειδικά μέχρι το 2030. Ένα πολύ μεγάλο πράγμα που πρέπει να έχετε υπόψη σας. Το είπε κάποιο παιδί πριν στην παρουσίαση του κ. Καθηγητά. Πρέπει να είμαστε και μια κοινωνικά δίκαιη πόλη. Και αυτοί που έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα, αυτό που ονομάζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση κλιματικοί μετανάστες, γράψτε το αυτό γιατί έχει πάρα πολύ ωραίο ενδιαφέρον να το ψάξετε. Αυτοί λοιπόν που είναι οι κλιματικοί πρόσφυγες, οι κλιματικοί μετανάστες, είναι αυτοί που επηρεάζονται περισσότερο από την υπερθέρμανση του πλανήτη και από αυτά τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Ο πλούσιος, άμα έχει θέματα, ας πούμε, αν κρυώνει στο σπίτι του, θα φτιάξει ένα καινούριο σπίτι, θα είναι σούπερ μορωμένο, θα έχει μια αντλία θερμότητας, θα πάρει ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, με κάποιο τρόπο τέλος πάντων θα ανταπεξέλθει στις δυσκολίες. Μπορεί και να μεταναστεύσει για να πάει για μια καλύτερη, να βρει ένα ιδανικότερο περιβάλλον. Οι φτωχοί όμως, οι οικονομικά ευάλωτοι, είναι ακόμα πιο ευεπίφοροι, ακόμα πιο δύσκολα αυτά που βιώνουν σε σχέση με το περιβάλλον. Αυτοί που πνίγηκαν στην Καλαμάτα της πλημμύρας ήταν άνθρωποι που ζούσαν σε υπόγεια. Έχετε πάντα στο μυαλό σας ότι όταν μιλάμε για μια πόλη που θέλει να είναι βιώσιμη, έξυπνη κτλ., είναι και μια πόλη. Λοιπόν, είναι και μια πόλη που είναι κοινωνικά δίκαιη, που δίνει τα κίνητρα στους πολίτες, αυτά τα κίνητρα που πρέπει. Κάνετε μια ερώτηση πάρα πολύ ωραία, νομίζω από την ομάδα της πρώτης γυμνασίου ήτανε, γιατί δεν δίνουμε περισσότερα χρήματα η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτούς που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Έχει τα πρώτα δίκιο. Δυστυχώς, δεν είναι όλα τα πράγματα πάρα πολύ δημοκρατικά. Οι νόμοι συνήθως τους γράφουν ισχυροί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν ευαισθησίες, δεν υπάρχουν κανόνες, δεν υπάρχουν και λάθη. Εδώ βρισκόμαστε να διεκδικούμε ακόμα περισσότερα. Άρα έχετε στο μυαλό σας ότι μια πόλη η οποία σέβεται τον εαυτό της είναι πάνω απ' όλα και θέλει να σχεδιάζει το μέλλον, είναι πάνω απ' όλα μια πόλη που σέβεται τους οικονομικά αδύνατους, τους φτωχούς, σέβεται ποιοι άλλοι έχουν ανάγκη σε μια πόλη. Ποιες ομάδες έχουν προβλήματα? Οι ανάπηροι. Ωραία. Να μια ωραία ερώτηση. Τα άτομα με αναπηρία περίπου είναι 10% του πληθυσμού της Ελλάδας. Το ξέρετε ότι όμως αυτοί που έχουν θέματα με την πρόσβαση δεν είναι μόνο οι ανάπηροι, είναι και τα εμποδιζόμενα άτομα. Τα εμποδιζόμενα άτομα είναι περίπου το 50% του πληθυσμού. Ακόμα και εγώ που σας μιλάω τώρα θα μπορούσα να είμαι ένα εμποδιζόμενο άτομο. Γιατί μπορεί να μην βλέπω καλά μια μέρα, γιατί μπορεί να σπάσω το πόδι μου και να μπορώ να μην κυκλοφορώ εύκολα σε αυτά τα πεζοδρόμια. Μπορεί να έχω κάποιο θέμα υγείας και να μην μπορώ να περπατήσω. Μπορεί να έχω ένα θέμα και να μπορεί να ανέβω στην τάξη μου να κάνω μάθημα. Επομένως, σκεφτείτε ότι το θέμα της προσβασιμότητας δεν αφορά μόνο τα άτομα με αναπηρία, αλλά όλους μας εν δυνάμει, γιατί εν δυνάμει μπορούμε να βρεθούμε σε αυτή τη φάση της ζωής μας που να έχουμε άμεση ανάγκη να μπορούμε να κυκλοφορούμε με μεγαλύτερη άνεση. Ποια άλλα θέματα, ποιες άλλες ομάδες έχουν ανάγκη από την προστασία μας? Εγώ ανήκα πολλά λεφτά. Πώς, περίμενε. Ποιες άλλες ανάγκες έχουν άτομα από την προστασία μας? Ναι. Τα άτομα που ακολουθούν τους κανόνες, που θέλουν να είναι σύνομα, Αυτό είναι ωραία απάντηση. και όμως φαίνοντας τους ίδιους, βρίσκονται σε απόβληση. Είτε γιατί η χάρη είναι γεμάτη τις αναγκές ή γιατί δεν είναι ανοιχτή,
βγάλω τον καναπέ ή και παλιό το στρώμα, ένα τηλέφωνο το οποίο θέλω μια μέρα να το βγάλω και ώρα για να περάσει το όχημα. Δεν υπάρχει ενημέρωση τέτοια στο σχολείο, πρέπει να δημιουργηθεί το πρόβλημα και αν είσαι συνειδητός του μαθητής, τότε θα πάρει στο Δήμο για να αναζητήσει τη λύση. Δηλαδή, τα χέρια του Δήμου κάθονται, φτάσανε μέχρι είναι φιλέ σακούλες για να βάζουν τα πράγματα της ανακοίνωσης. Φυσικά δεν φτάνει, ήταν κάτι συμβολικό αυτό. Έχουν περθεί μέσα στη παλιά του κομμάτια, δηλαδή έρματα, αποσταμμένα ζώα. Και όταν πήγαμε, κολλάγαμε τον άνθρωπο που θα πέρασε εκεί, ήταν η κομμάτι, τώρα αυτά πρέπει να πάνε σε ειδικό μέρος, η απάντηση ήταν, δεν Λοιπόν, έχετε απόλυτο δίκιο, θα σας διαθέσω. Θα σας πω μόνο μία ατάκα. Ακόμα και αυτά τα άτομα που λέτε που καταπιέζονται, υπάρχει εδώ ένας φαύλος κύκλος που λέει ότι πάλι υπεύθυνος περισσότερο για αυτά είναι ο Δήμος και η πολιτεία. Γιατί αυτοί έχουν την ανάγκη να εκπαιδεύσουν αυτά τα άτομα πρώτον και δεύτερον τους αποβάλουν τα απαραίτητα πρόστιμα, ώστε εσείς που είστε σύνομοι να νιώθετε ότι ζείτε σε ένα κράτος το οποίο τιμωρεί αυτούς που αυθαιρετούν. Συμφωνούμε? Ναι, ωραία. Άρα πάλι το θέμα είναι δικό μας και της πολιτείας. Ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα που θέλω να το πω είναι οι ηλικιωμένοι. Οι ηλικιωμένοι επίσης είναι μια ομάδα που πρέπει να προστατεύσουμε πάρα πολύ και άνθρωποι οι οποίοι με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία έρχονται κοντά σε τεχνολογικά ζητήματα. Ακόμα και να πάρουν την κάρτα τους, να πάνε στο ATM, είναι ένα πρόβλημα για αυτούς. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αμάτα με διακόπτεις όποτε τελειώσει η χρόνος, κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι όταν μιλάμε εμείς για τέτοια θέματα, που έχετε τις δασκάλες εδώ που είναι πάρα πολύ κατερτισμένες και ξέρουν να μιλήσουν για αυτά, δύσκολα περνάει αυτή η πληροφορία στην οικογένεια. Ο καλύτερος πρεσβευτής να μιλήσει για αυτά τα θέματα είσαστε εσείς τα παιδιά. Ο παππούς και η γιαγιά που έχουν μια συνήθεια που είναι πάρα πολύ δύσκολο να την αλλάξουν. Ας πούμε, παίρνουν το αυτοκίνητο για να πάνε 5 λεπτά κάπου αλλού. Ή, ας πούμε, για παράδειγμα, πάνε και ψωνίζουν στη λαϊκή πάρα πολλά τρόφιμα και μετά αναγκάζονται να τα πετάξουν. Ή χρησιμοποιούν πάρα πολύ πλαστικά μπουκάλια και δεν, ας πούμε, τα αποθηκεύουν μέσα στο ψυγείο τους. Θα αλλάξουν οι συνήθειες αν μιλήσετε εσείς σε αυτούς. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έλεγα πριν. Για πες. Εδώ καλά και εγώ άλλαζα δύσκολα. Συμφωνώ. Ναι, αλλά αν ακούσει το εγγόνι του, θα αλλάξει. Εμένα ο πατέρας μου ξεκίνησε να βάζει ζώνη όταν τον έπριζα εγώ. Από μόνος του θα την έβαζε τη ζώνη στο αυτοκίνητο. Ακριβώς γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ και αυτή η ατάκα που μου πες είναι η καλύτερη αφορμή να πω και εγώ αυτό. Ότι όλοι πρέπει να γίνετε συμμέτοχοι και ιδίως οι νέοι μαθητές και τα παιδιά, γιατί εσείς είστε η μεγάλη μας ελπίδα. Αν εσείς κατανοήσετε αυτά τα ζητήματα, τα αναλύσετε, είναι κάποιες στιγμές που είναι δύσκολες, μην φοβάστε να ρωτάτε για αυτές. Κανένας δεν έχει την πλήρη αλήθεια. Θέλω να σας πω ότι αυτά τα θέματα είναι τόσο δύσκολα και επίφοβα που χρειάζονται πάρα πολλές ειδικότητες μαζί. Εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός, σας σκεφτώ ως πολιτικός μηχανικός, όμως χρειάζονται κοινωνικοί ανθρωπολόγοι, χρειάζονται εκπαιδευτικοί για να μεταφέρουν το μήνυμα στα παιδιά, χρειάζονται περιβαλλοντολόγοι, χρειάζονται αρχιτέκτονες, χρειάζονται οικονομολόγοι, χρειάζονται φοιτητές πανεπιστημίων να εκπαιδεύουν ανθρώπους που θα βγουν στην αγορά και επιστήμονες για να κάνουν έρευνα. Άρα όλα αυτά τα σύνθετα ζητήματα, ρωτήστε για αυτά. Και εδώ είμαστε να πάρετε οποιαδήποτε πληροφορία. Θα πάρουμε δύο τελευταία από το κοινό σχόλια για να κλείσουμε. Από την αλήθεια, στο θέμα της διαχείρισης του χώρου είναι παντελώς άσχετο. Πραγματικά στο θαυμάζω και σκαμαρώνω εσάς που το κάνετε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και κάνουμε πάρα πολλά λάθη και όλοι μας άσχετοι είμαστε στην αρχή, πιστέψτε με. Πολύ περισσότερο τα παιδιά που βλέπουν έχουν απόψεις ιδέες που συγκλίνουν, άλλο αποκλίνουν, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορούν να έχουν μια κοινωνία μεταξύ τους και μαζί σας για ένα καλύτερο μέλλον. Γιατί αυτό είναι και το ζητούμενο. Σε όλα αυτά, αν το επιτρέπετε, εγώ βλέπω με το εξαιρετικό κομμάτι, με τη δική μου τη μαθιά, ότι υπάρχει μια λέξη που αναφέρθηκε συνεχόμενα σε όσα είπαμε μέχρι τώρα, τη λέξη κλίματα,
κάνει με το οικονομικό κομμάτι, η άποψή μου ότι θα έπρεπε σε αυτό το κομμάτι να είναι ενημερωμένα τα παιδιά. Με την έννοια ότι το χρήμα αγοράζει πράγματα, αλλά σαν ιδέα κινεί και συνειδήσεις. Με ποιο τρόπο? Όταν ένα παιδί σκέφτεται, ας πούμε, ότι αυτό το πράγμα το πληρώνει και ο πατέρας μου. Τα σκουπίδια πρέπει να καθαριστούν στον δρόμο, τα καθαρίζουν κάποιοι άνθρωποι που πληρώνονται και από τον πατέρα μου. Και κάπου εκεί κινείται το κομμάτι της συνείδησης. Το χρήμα είναι ο ενδιάμεσος. Δεν είναι το θέμα το χρήμα, είναι ο ενδιάμεσος από το χρήμα για να κινηθούν οι συνειδήσεις των παιδιών που δεν γνωρίζουν ούτε πώς βγαίνει το χρήμα, ούτε πώς διαχειρίζεται. Κοιτάξτε, θα σας πω. Έχετε πιάσει ένα πάρα πολύ ευαίσθητο θέμα, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλάς για αυτά τα ζητήματα όταν υπάρχει τόσο πολλή αδικία γύρω μας. Όταν υπάρχει διαφθορά και είναι και πάρα πολύ έντονη και τη βλέπει κάποιος. Όμως, μην ξεχνάμε ότι μιλάμε σε νέα παιδιά, τα οποία ακόμα δεν έχουν δηλητηριαστεί με αυτές τις σκέψεις που είμαστε εμείς εξοικειωμένοι. Και μπορείτε να δείτε όσο πιο μικρές ηλικίες είναι, πόσο πιο αγνά και αθώα είναι τα ερωτήματά τους. Όχι, το ξέρω. Θέλω να Το καταλαβαίνω. Γι' αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό λοιπόν, όσο πιο μικρότερες ηλικίες προσεγγίζουμε, και γι' αυτό χαίρομαι που βλέπω εδώ πέρα πρώτη γυμνασίου, πέρα από τις μεγαλύτερες τάξεις, τόσο καλύτερα γίνεται αυτή η δουλειά να εκπαιδευτούν στο ότι πράγματι, γιατί το χρήμα είναι υπάρχει εκεί αναγκαστικά. Όμως, όσο προετοιμασμένοι πολίτες είμαστε και έχουμε και κοινωνική συνείδηση, όχι μόνο ατομική συνείδηση, έχουμε κοινωνική συνείδηση, δηλαδή βγάζετε την ανακύκλωση και επειδή είναι κοντά ο κάδος των σκουπιδιών, υπάρχουν άνθρωποι που πάνε και τα πετάνε στα σκουπίδια, γιατί ο κάδος της ανακύκλωσης είναι 2 τετράγωνα πιο μακριά. Αυτό που λέγεται λοιπόν κοινωνική συνείδηση, αυτό το σκουπίδι θα το βρούμε κάποια στιγμή, θα το πληρώσουμε, είναι κάτι που από αυτή τη γενιές εκπαιδεύεται και χαίρομαι που υπάρχουν εκπαιδευτικοί που έχουν τέτοια ζητήματα. Μια τελευταία ερώτηση, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Κύριε, συγγνώμη, να ρωτήσω. Πώς γίνεται να έχουμε μια εξελικτική πόλη όταν από κάτω στην ουσία κάτω στην Καλαμάτα είναι σάπια? Έπεσε δρόμο στην Αβαρίνη. Ναι. Από τη Σαπίλα. Στο σπίτι μου κοντά είναι σε δρόμο. Πέφτει ο δρόμο γιατί δεν έχουμε σωστές υποδομές. Έχεις δίκιο. Πώς θέλετε να κάνουμε έξυπνες πόλεις, δηλαδή να μάθουμε, να κάνουμε να γίνουμε, ξέρω εγώ, πιο καλύτεροι και να κρυβαίνουμε σαν πόλη όταν. Ωραία. Να κλείσουμε με αυτή την ωραία διαπίστωση. Φτιάξανε, συγγνώμη, έδωσαν κάποια λεφτά η Ευρωπαϊκή Ένωση για να φτιαχτεί μια πλατεία η οποία είναι άχρηστη. Συγγνώμη, ο κόμβος που φτιάχτηκε εκεί πέρα τώρα και λέω 23, πώς θα γίνει εκεί πέρα, ξέρω εγώ, αναπαραστάσεις? Είναι μια. Δίνουμε λεφτά σε πράγματα. Οκ, θα μπορούν να γίνουν και καλά αναπαραστάσεις, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση λοιπόν για να την απαντήσω. Μισό λεπτό. Ωραία, αν δεν κάνουμε τίποτα και πέσουμε και κοιμηθούμε και ξυπνήσουμε μετά από 30 χρόνια και περάσει η ζωή μπροστά μας, θα αλλάξει το σάπιο της πόλης? Όχι. Θα ήθελες εσύ, θα σου πω εγώ τι θα ήθελα. Θα ήθελα το παιδί μου, το εγγόνι μου, να μην είναι σάπιο εκεί που θα περπατήσει. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τεχνολογία, γιατί παλιά τα φτιάχναν έτσι. Για πάρα πολλούς λόγους είναι και θέματα που, ξέρετε κάτι, υπήρχε και πάρα πολύ διαφορά και κακή κατασκευή. Υπήρχε όμως και ελλειπής γνώση. Κατασκευαστικά είμαι μηχανικός, μπορώ να σας το πω. Αυτά ξέραν να κάνουμε τότε στις περισσότερες περιπτώσεις. Υπήρχε ελλειπής επίβλεψη. Πλέον η τεχνολογία μας δίνει τρομερά υλικά, μας δίνει τα μέσα να παρακολουθούμε πιο εύκολα αυτές τις κλάδες. Φτιάχνουμε ένα ψηφιακό δίδυμο της πόλης, το οποίο θα μπορεί να μας δώσει ενδείξεις ότι εκεί θα πέσει ο δρόμος και θα πάμε να το φτιάξουμε πριν πέσει. Επομένως, γι' αυτό θέλουμε να γίνουμε πιο έξυπνοι, για να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία προς όφελό μας, να μπορούμε να φτιάχνουμε αυτά τα πράγματα. Κλείνοντας, να σας πω ότι αυτή τη στιγμή, όσο και θα σας φαίνεται αστείο, το πιο μεγάλο έργο που υλοποιεί ο Δήμος Καλαμάτας είναι κάτω από τη γη. Αντικαθιστά τους αγωγούς αποχέτευσης και ίδρυυσης, γιατί είναι. Τους αγωγούς ίδρυυσης και αποχέτευσης, γιατί πραγματικά θα αντικαταστούν με πλαστικούς σωλήνες για να μπορούν να ζήσουν πάρα πολλά χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ, λυπάμαι αν σας κούρασα. Αλλά είμαι εδώ αν θέλετε και το επόμενο με το καρτάκι και πιστεύω που μέχρι κοντά. Πολύ και τον κύριο Σπηλιόπουλο και τον κύριο Παπαευσταθίου για τις ενδιαφέρουσες ομιλίες και να καλέσω
καλέσω τα παιδιά από τα σχολεία Πρέσβης να βγάλουν μια αναμνηστική φωτογραφία. Ευχαριστούμε όλους που παρακολουθήσατε την εκδήλωση.